Θα έλεγα να ξεκινήσουμε, όπως λέει και η Γιάννη. Θα φωνάξω τον Τάσο Ροντέλογλου εδώ πάνω. Περιμένουμε να έχουμε ένα μικρόφωνο το οποίο να το χρησιμοποιήσουμε για τοποθετήσεις και ερωτήσεις. Ακούγομαι καλά. Ωραία. Νομίζω ότι το πλαίσιο το θέσαμε με τις παρουσιάσεις που κάναμε. Οπότε μπορούμε λίγο να δούμε πιο συγκεκριμένα πράγματα. Αν θέλετε να ξεκινήσουμε μια σειρά ερωτήσεων και τοποθετήσεων με κύριο Στέλογλου, αν θέλει να ξεκινήσει και να πει δύο πράγματα. Γεια χαρά, λέγομαι Τάσο Στέλογλου, είμαι δημοσιογράφος. Εκπροσωπώ ένα δίκτυο δημοσιογράφων που λέγεται Βιώσιμες Κυκλάδες, το οποίο έχουμε αρχίσει τον τελευταίο χρόνο και ο στόχος μας είναι να βοηθήσουμε όλες αυτές τις κινήσεις που γίνονται για τη βιωσιμότητα των νησιών. Εγώ θέλω να κάνω μια ερώτηση στο Σπύρο και στον Βαγγέλη. Ο καθένας μπορεί να την απαντήσει από τη δικιά του σκοπιά. Το πρόβλημα, όπως έλεγε ο συγχωρεμένος ο Σαρίπολος, ο καθηγητής της νομικής, είναι ότι στην Ελλάδα πρέπει να εφαρμοστεί ένας νόμος με ένα άρθρο που να λέει ότι πρέπει να εφαρμόζονται οι νόμοι. Λοιπόν, ήθελα λοιπόν να τους ρωτήσω, εντάξει, θα υπάρξει η ρύθμιση. Ποιο είναι το αποφασιστικό στοιχείο? Ας πούμε ότι υπάρχει αυτή η ρύθμιση. Ποιο είναι το αποφασιστικό στοιχείο για να δώσει η ρύθμιση αυτό που έχουν σχεδιάσει στο μυαλό τους? Το ερώτημα έχει ενδιαφέρον γιατί το θέσαμε στους εαυτούς μας πριν υπάρξει η ρύθμιση, οι ρυθμίσεις που ίσχυσαν στην Κιάρο. Ήταν να τηρηθεί η εθνική νομοθεσία. Υπήρχε. Πολλά από αυτά τα πράγματα που δεν εξειδικεύτηκαν αργότερα, υπήρχαν όροι και περιορισμοί σε κάποια πράγματα και έπρεπε να τηρηθούν. Για να τηρηθεί λοιπόν ήταν επιβεβαιωμένο να υπάρξει ένα σύστημα φύλαξης. Αυτό λοιπόν το θέσαμε πολύ ψηλά στην προτεραιότητά μας και χαίρομαι που ακούω ότι και στο αμοργόραμα είναι πολύ ψηλά στην προτεραιότητά μας και για τη Θηραϊκή θάλασσα. Η σκέψη πέραν των ρυθμίσεων είναι πώς θα τηρηθούν. Και η τήρηση δεν είναι μόνο, δεν μπορεί να είναι μόνο εθελοντική. Διότι οι ντόπιοι ψαράδες μπορεί να την αποδεχθούν και να λειτουργήσουν σύνομα. Δεν σημαίνει αυτό ότι θα ισχύσει για οποιοδήποτε άλλο. Και αν αρχίσει αυτό να παραβιάζεται, η απογοήτευση που το βιώσαμε και εμείς στην Κιάρο, όταν υπήρξε μια τυχής περίοδο που άνοιξε η αλληλεία τελείως αυθαίρετα, ξαφνικά ήταν ψαράδες από όλη την Ελλάδα να ψαρέψουν έναν τόπο που είχε μείνει παρθένο για χρόνια. Άρα, για μένα, η δημιουργία των μηχανισμών εφαρμογής και δημιουργία και πρακτική εφαρμογή τους. Θεωρώ ότι είναι ένα από τα κομικότερα σημεία και όχι τόσο η ίδια η ρύθμιση. Θα συμφωνήσω και εγώ με το Σπύρο σε αυτό. Νομίζω ότι το κομμάτι της φύλαξης και της εφαρμογής της νομοθεσίας είναι πάρα πολύ σημαντικό. Οι θάλασσες, ειδικά και οι πόροι των θαλασσών, δεν είναι ότι ανήκουν σε κάποιον, ούτε κάποια τοπική κοινότητα που είναι κοντά σε αυτές έχει μεγαλύτερη ιδιοκτησία. Ανήκουν σε όλους. Το ψάρι ανήκει σε αυτό που θα το πιάσει πρώτος. Αυτό λένε τα εγχειρίδια, τέλος πάντων, διαχείρισης των φυσικών πόρων των θαλασσών. Οπότε λοιπόν έχει πολύ μεγάλη σημασία γιατί μπορεί οι τοπικές κοινωνίες, οι τοπικές αλληλευτικές κοινότητες σε μια περιοχή που υπάρχουν θαλάσσιες προστατευόμενες περιοχές να σέβονται και να θέλουν όρους, αλλά δεν σημαίνει ότι οι άλλοι το κάνουν αυτό. Η φύλαξη όντως είναι ένα από τα σημαντικότερα πράγματα που πρέπει να διασφαλιστεί, η οποία θα είναι συνεπής, θα είναι αδιάβλητη και θα είναι και αυτή, θα λαμβάνει υπόψη της την ιδιαιτερότητα της κάθε περιοχής. Με συνεργασίες και με συμμετοχή των τοπικών κοινωνιών. Αυτά σαν μια βασική, έτσι, νομίζω, απάντηση στα οποία ρωτήσατε. Υπάρχει κάποιος από το ακροατήριο που θέλει να ρωτήσει κάτι τους εισηγητές με βάση αυτά που ακούστε? Έλανα. Καλησπέρα και από μένα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για όλη αυτή την ενδιαφέρουσα διοργάνωση. Εγώ μια πορεία έχω που είναι σε συνάφεια και της δικής σου ερώτησης, Τάσο, είναι αν στη Σαντορίνη και
στην Αμοργό, που η κάθε μία έχει περάσει τη δική της οδύσσια για να φτάσει στο θεσμικό πολυυπόθητο σχέδιο, τελικά σε αυτές τις συμφωνημένες περιοχές γίνεται αλίευση ή όχι. Δηλαδή οι ντόπιοι ψαράδες που οι ίδιοι συμφώνησαν, φαντάζομαι δεν θα πηγαίνουν, αν αυτό έχει περάσει και στους υπόλοιπους και γενικά υπάρχει μια προστασία, παρόλο που δεν υπάρχει ακόμα το θεσμικό νομικό πλαίσιο. Ερώτηση. Η απάντηση είναι όχι. Και στην Αμοργό και στη Σαντορίνη. Στην Αμοργό υπάρχει μια διαφοροποίηση ότι οι ψαράδες έχουν αποφασίσει τον Απριλιο-Μάη να μην ψαρεύουν και αντί να ψαρεύουν να καθαρίζουν τις πρόσθετες παραλίες, που σημαίνει αυτό όμως είναι κάτι σημαντικό, το ότι οι ψαράδες μέρες συγκεκριμένες μέσα στον Απριλio-Μάη δεν ρίχνουν τα δίχτυα τους στη θάλασσα, αλλά σε Σαντορίνη δεν υπάρχει μια τέτοια εθελοντική συμφωνία. Φαντάζομαι ότι θα υπάρχουν περιοχές όπου οι ψαράδες, και ο Κυριάκος θα μας το πει αυτό, όπου μπορεί να τις αποφεύγουν για κάποιο λόγο, αλλά δεν υπάρχει κάποια εθελοντική εφαρμογή ή αποχή. Γιατί σας είπα λιγάκι, είναι πολύ σημαντικό να υπάρχει μια θεσμική προστασία. Αλλιώς, αν δεν το πιάσω εγώ το ψάρι, θα το πιάσει αυτός που μπορεί να το πιάσει. Δεν απαγορεύεται. Δεν μπορεί να αφήσει κάποιος το ψάρι. Οι ψαράδες δεν τα αφήνουν το ψάρι αν δεν υπάρχει. Δεν ξέρω αν τα λέω καλά. Νομίζω ότι και οι ψαράδες μπορούν να μιλήσουν σε αυτό περισσότερο. Έχουμε ψαράδες μαζί μας. Δεν έχουμε μικρόφωνο, οπότε θα πρέπει να έρθουν πιο κοντά. Όχι, δεν ακούγεται καλά. Βγάλτε το έκο, να μπορούμε να το συνεχίζει επανάληψη. Η αλήθεια είναι ότι αφού ζούμε σε αυτή τη χώρα, καταδύσαμε τη θάλασσα όπως είναι, δεν έχουμε εμπιστοσύνη στο κράτος για τη φύλαξη. Δεν του έχεις εμπιστοσύνη. Κατά μένα θα πρέπει το ΕΛΚΕΘΕ, το λιμεναθείο και οι ψαράδες να συμμετέχουν εκεί πέρα για τη φύλαξη. Άμα αφήσουμε το κράτος, φτιάξαμε ένα πολύ ωραίο μαγαζάκι στους λαθρέους ψαροτουβεκάδες να βρίσκουν τους δορφούς και να βγαίνουν έξω τα πουλάκια. Να το ξέρετε. Εγώ εκεί κόλλησα με τον ΠΙΕ, στη φύλαξη. Διότι εμείς θα κάνουμε όλο αυτόν τον αγώνα. Όλο αυτό ότι έχουμε απογοητευτεί με την θάλασσα, δεν έχει τίποτα. Και λέμε ναι και το ξέρουμε. Ξέρουμε πολύ καλά ότι θα λειτουργήσει. Το είδα στη Γαλλία. Το είδαμε στην Αγγλία. Καλό επάγγελμα στους Εγγλέζους. Μακριά στην Ελλάδα ο ψάρας. Μην κάνεις το είπα και πριν. Γι' αυτό λέω όμως, επειδή είμαστε τσάκλαπτάνοι, θα χωθούμε μέσα, τα λαμόγια θα πούνε. Θες ένα ρόχο το βράδυ, τον έχει επισημάνει ο άλλος. Θα πάει να του φάει. Πρέπει να έχουμε φύλαξη με σοβαρότητα. Πώς θα φύλαξει αυτό το πράγμα? Για μένα ξαναλέω ότι θα πρέπει ο Δήμος, το ΕΛΚΕΘΕ, λιμεναρχείο και ψαράδες να είναι μέσα. Εγώ αυτό νομίζω και αυτό προτείνω. Τώρα, θα ήθελα στο φίλο μας, εκεί με τις φώκες, μήπως δεν έπρεπε να το πω δημόσια, αλλά μου είπες να το πω, να σου κάνω την ερώτηση. Εδώ έχουμε ψαράδες που είναι μόνο παραγαδιάριδες. Κάποτε υπήρξα και εγώ, μόνο παραγαδιά. Και εχθές συγκεκριμένα, όχι τώρα επειδή τυχαίνει να κάνουμε αυτή τη συνάντηση και να ακούσουμε αυτά, χθες, ένας ξαδερφός μου ψαράς, του λέω τι γίνεται ρε, πώς πας? Τι να πάρω, μου λέει. Πάω εδώ στα κοντινά νησάκια, στα Χριστιανά. Ό,τι πιάσω, 5, 6, 10 κιλά, αλλά έχω τη φώκια από κάτω και μου τα θερήσει. Και κάνω την ερώτηση τώρα, εκεί που είναι το σπίτι της φώκιας, οι προστατευόμενες, οι ψαράδες, πώς ζουνε? Όταν εδώ που είμαστε τόσο μακριά, δεν πάει στο νησί αυτό, και όχι μόνο. Εδώ στα Ηφαίστεια, όπου και να πας, θα τις συναντήσεις. Αλλά συγκεκριμένα μου λέει, εκεί με περιμένει. Και είναι από κάτω την ώρα που σηκώνει τα παραγάδια και μου τα χορεύει.
Δεν ήξερα τι θα ρωτήσεις, αλλά μπορώ να το απαντήσω. Είμαστε τυχεροί σε αυτή τη χώρα γιατί έχουμε φωτίες. Οι Γάλλοι τις χάσανε. Μπορεί να φροντίσαν τους αλληλείς, τις φώκες τις φωτίσαν και χαθήκαν. Στην Ελλάδα λοιπόν έχουμε τις περισσότερες φώκες από όλη τη Μεσόγειο. Και επειδή έχουν γίνει πολλές προσπάθειες προστασίας τα τελευταία 30 χρόνια, οι φώκες πάνε καλύτερα. Κάποτε ήταν κρίσιμα κινδυνεύουσες, δηλαδή ήταν στα μαύρα στα χάλια, τώρα είναι σε γκρίζα χάλια. Οι φώκες λοιπόν είναι ένα φαινόμενο ότι εσείς οι φώκες ψάχνετε να φάτε, να πιάσετε το ίδιο ψάρι. Και επειδή είναι θηλαστικά και είναι ξύπνια, όταν συνειδητοποίησαν ότι αντί να ψάχνουν μόνος τους, έχουν και εσάς δίπλα, προτιμούν να ράζουν και να περιμένουν εσάς, να σας πάρουν από πίσω, και όσο πιο καλός ψάρας είναι, τόσο πιο καλά ξέρουν ότι αυτός ο ψάρας με αυτό το καΐκι, με αυτό το καΐκι, ψάρι πιάνει τα ψάρια που γουστάρω εγώ. Και ακολουθούν και περιμένουν. Συγγνώμη, να ξέρετε, μεταγγίσει το ψάρι. Όχι από το κεφάλι και κάτω, για να μην πιάσει παγίσει. Σας κοροϊδεύουν λίγο για να δείτε το κεφάλι και να ξέρετε τι χάσατε. Γιατί η Ελλάδα λέει πω αυτό που πήρε. Είναι ένα πρόβλημα το οποίο από την πρώτη στιγμή που ξεκινήσαμε να προστατεύουμε τις φώκες, μιλώντας και μαζί σας, είτε υπό καλές συνθήκες είτε υπό άγριες, ήταν σαφές ότι η προστασία της φύσης έχει και επιπτώσεις. Και έχεις ένα ζώο που κυνηγάει τον ίδιο πόρο που και εσείς κυνηγάτε, η μείωση αυτού του πόρου δεν οφείλεται σε αυτές, γιατί αυτές υπήρχαν αιώνες και μάλιστα εκατοντάδες χιλιάδες. Άρα ο τρόπος που εμείς διαχειριστήκαμε τη θάλασσα έχει κάνει πιο έντονο το πρόβλημα. Αυτό το πρόβλημα λοιπόν υπάρχει, δεν έχει λυθεί εδώ και πολλές δεκαετίες. Πήραμε την πρωτοβουλία πριν από χρόνια, αρκετοί φορείς και ερευνητικοί και περιβαλλοντικοί, μάλιστα το 2005 ξεκίνησε η προσπάθεια, να μετρήσουμε τη ζημιά. Γιατί εσύ έλεγες ότι μου πήρε 5.000 το πρώτο χάνο, άλλος έλεγε 50, άλλος 30, οπότε επιστημονικά μετρήσαμε τη ζημιά. Πήγαμε στο Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης και είπαν τόση είναι η ζημιά. Λέει, αλλά δεν έχουμε όλα τα δεδομένα. Μετρήσατε μόνο τη ζημιά στα δίκτυα και στα παραγάδια και όχι πόσο ψάρι μας φαγώθηκε. Και η Ευρωπαϊκή Επιτροπή που θα μπορούσε να χρηματοδοτήσει ένα σύστημα οικονομικών ενισχύσεων, εδώ και δεκαετίες έλεγε, μα δεν είναι χωράφι, δεν είναι κατσίκι, δεν είναι αγελάδα, δεν επένδυσες και το χάσες. Το έλεγε στους άλλους και δεν υπήρχε σύστημα. Τα τελευταία χρόνια άλλαξε μυαλά και η Ευρωπαϊκή Επιτροπή και είπε ότι μπορώ να το εξετάσω. Πρόσφατα λοιπόν ξανακάνουμε μια πιο εμπεριστατωμένη δουλειά μέτρησης τη ζημιά σας και στα δίκτυα και στα παραγάδια και στο αλίευμα. Το ψάρι αυτό όταν έβγαζες στο κεφάλι τι ήταν και πόσο θα κόστιζε σε σένα, πόσο θα έπαιρνες αν το πουλούσε, δηλαδή ποια είναι η απώλεια εισοδήματος. Τα παρουσιάσαμε στο Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης. Πόσα έξοδα, πόσο ζημιά έγιναν στα εργαλεία για να τα διορθώσεις. Μόνο η ζημιά. Το έξοδο, γιατί εμείς και με πετρέλαιο όλα να δουλεύει η μηχανή για να πιάσει αυτό το κεφάλι. Έτσι. Τα μετρήσαμε. Πήγαμε και τους τα δείξαμε. Τα ποσά είναι σημαντικά. Η ετήσια απόλυμα στο εισόδημά σας από τα θηλαστικά, κυρίως δελφίνια φώκες, είναι μεγάλα. Είναι αρκετές χιλιάδες ευρώ το χρόνο αναψαρά που είναι ενεργός. Εκτιμώ, και μάλιστα υπήρχαν κάποιες εξελίξεις πρόσφατα, ότι επιτέλους η ελληνική πολιτεία θα κάνει ένα πρώτο βήμα για αυτό το πράγμα. Φαίνεται ότι έχει πιστεί. Τα τελευταία 2 χρόνια μας λένε ότι θα το κάνει. Πρόσφατα μαθαίνουμε ότι είναι πολύ κοντά στο να το κάνει. Θεωρούμε ότι είναι ένα απαραίτητο μέτρο αντισταθμιστικό για τη ζημιά την οποία έχετε υποστεί εσείς για δεκαετίες. Εγώ θέλω να πω ένα πράγμα. Ότι ειλικρινά όλοι οι ψάρες, όχι εμείς στη Σαντορίνη, χαιρόμαστε που ο μελισσοκόμος επιδοτείται. Ο κτηνικός επιδοτείται. Ο αγρότης επιδοτείται. Ο αμπελικός επιδοτείται. Έβρεξε πολλά νερά, τάπνιξε επιδότηση. Δεν έβρεξε ξηρασία, επιδότηση. Πήρε ο αέρας, επιδότηση. Πάντα επιδότηση. Ο ψαράς, όταν εγώ έγραφα επί ανομερή του Υπουργού Γεωργίας,
Σαλία, ούτε αν πήρατε στις απάντησεις, πήρα και εγώ, 2-3 χρόνια, και σε μια συνάντηση καλή ώρα όπως είμαστε τώρα στο Ευγενίδιο, μας είχε καλέσει 200 προεδρείς παράκτειας Αλίας. Ήθελα να συζητήσουμε για το τρίτο πακέτο τελών, όχι για τα προβλήματά μας, για να ξαναπάμε και το τρίτο πακέτο τελών. Και όταν του είπα εγώ γιατί δεν μας επιδοτούν και δεν μου απαντάς, η απάντησή του, άσχετη, είναι στις καρέκλες. Μου λέει, τι λέτε τώρα να σας επιδοτήσουμε εμείς, να πάτε να ρίχνετε εσείς τα δίκτυα στις πέτρες, να τα σχίζετε, βλάκα. Για βλάκα μιλάμε, έτσι, να τα σχίζετε, να παίρνετε επιδοτήσεις. Εμείς παίρνουμε δάνεια να πάρουμε αληφτικά εργαλεία, στραβωνόμαστε, πληρώνουμε μεροκάματα να φτιάξουμε ένα δίκτυο, να πάτε το ρίξουμε στην πέτρα, να το σχίσουμε, να περιμένουμε επιδότηση. Είναι βλάκα ο άνθρωπος δεν είναι. Και γι' αυτό ήθελα να σε επιδοτήσω. Να μην ρίχνουμε τα δίκτυα στις πέτρες. Αυτοί οι αγώνες, συγγνώμη, μας κυβερνάνε. Θέλω να πω ότι πήγαμε στην Αγγλία και τα παιδιά από την Αγλόριτσο έχουν κάνει ένα άλλο όμορφο κόλπο για να έχουν ψάρια και το πετύχανε. Τι κάνανε αυτοί? Δεν ξημερώνουν τα δίκτυα στις άδειες. Διότι όταν ρίξεις το δίκτυο και το πάρεις από το απόγευμα που το ρίχνεις, να πάρεις την άλλη μέρα, στα 10 ψάρια έχεις καθαρίσει στα 2 με 3 το πολύ. Τα άλλα είναι κόκκανα και τα πετάς. Γιατί λοιπόν να πάνε να τα ρίχνεις όλη νύχτα, έτσι τόσες ώρες. Ρίχνουνε αστακόδεκτα. Για να μην τα καταγράφουν εδώ πέρα και πούνε ότι ο Φαρισαίος μ' άρεσε μας κατάστρεψε. Ρίχνουνε λοιπόν τα αστακόδεκτα 50 μάτια, αυτά είναι όλη νύχτα. Τα άλλα που είναι για μπαρκούνια και τέτοια κόκκους και σουβάμους, τα ρίχνουμε με το άμα σε πιάσει το περιπολικό 2 ώρες μετά τον ήλιο, τρως ένα χιλιαρικάκι πρόστιμο. Το κάνεις, δεν το κάνεις. Άμα σε πιάσουν το βράδυ που κάνεις βραδινό, μετά τη νύχτα, ξέρω εγώ, και πάλι 2 ώρες, τρως το πρόστιμο. Αυτοί λοιπόν οι ανθρώποι που μιλήσαμε μαζί εκεί στην Αγγλία, τους θαύμασαν. Σκάνει εδώ, τι σκάνει. Τέτοιοι σκάνει και τις πετάνε. Γιατί είναι γεμάτο. Εγώ πεστέπτει, ο μανάρας δεν τις παίρνει. Εδώ το ψάχνουμε με το τηλεσκόπιο να το δείχνουν το ψάρι. Καλό κόλπο κι αυτό. Εντάξει, ξεφύγαμε λίγο, αλλά είπαμε. Καπετάνη, θα μείνω σε αυτό που έλεγε πριν περί συνεργασίας. Αποκλείεται να μπορούσαμε να μετρήσουμε τη ζημιά, αν εσείς δεν συνεργαζόταν. Λοιπόν, εγώ ήθελα να μου πεις, γιατί αυτή είναι η ερώτησή μου, ξέφυγα και ήθελα να τα ακούσετε για αυτά και γι' αυτό τα είπα. Πώς είναι οι ψαράδες εκεί? Οι ψαράδες στην Γιάρο, κανένας, γιατί η Γιάρος είναι ακατοίκητη. Αλλά οι ψαράδες γύρω, όταν εδώ λέει δεν εντάξει, οι φώκες πάνε παντού. Η φώκια που ζει στη Γιάρο θα φύγει και θα έρθει στη Σαντορίνη για να φάει. Το κάνει εύκολα. Δεν έχει πολλές εκεί, δηλαδή. Έχει πολλές, αλλά έχει πολλές για να γεννήσουν. Δεν κάθονται εκεί. Κινούνται σε όλο το Αιγαίο. Οπότε έχουν πιο έντονες ζημιές. Τι λένε? Τι να κάνουν και αυτοί αποφεύγουν περιοχές που είναι συχνά φωτιστικοί, δεν αφήνουν τα δίκτυα τους πολύ ώρα μέσα και μας βοηθήσαν και αυτοί να μετρήσουν τη ζημιά για να αποδείξουν στο Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης πόσοι είναι. Διότι για καιρό έλεγε το Υπουργείο ότι δεν έχουν τα δεδομένα για να μπορέσουν να εφαρμόσουν πολιτικές. Τώρα τα έχει. Τα έχει εδώ και καιρό. Και πιέζουν, όπως πιέζετε κι εσείς, κάτι να γίνει. Ελπίζω ότι με τη νέα χρονιά θα έχουν πιο θετικές εξελίξεις. Εντάξει, προς το παρόν μας έδωσε η κυβέρνηση τα τέλη κυκλοφορίας. Αυτή είναι η επιδότηση. Πληρώνουμε τα τέλη κυκλοφορίας. Όχι, δεν πήρε. Το κατοστάρικο το πήρε από τους ερασιτέχνες, όχι από τον επαγγελματία. Όχι ο επαγγελματίας, γιατί και η σφαλιάρα. Έτσι. Τέλη κυκλοφορίας. Τέλη κυκλοφορίας θα πληρώνουμε για να μην έχουμε ακούπες. Τώρα έχουμε μπότζι στη θάλασσα, ασφαλτός στη θάλασσα. Θέλω μία ερώτηση προς την κυρία μας εδώ, στη Θεσσαλονίκη. Η Κύθνος είναι από τα νησιά, τα λίγα νησιά που έχουν natura και θαλάσσια, εκτός από το χερσαία. Και είναι η περίφημη και γνωστή Κολώνα, που την πολυδιαφημίζουμε, η οποία είναι σε παράδεκτο χάλι για μένα. Εγώ δεν πάω ποτέ για μπάνιο στην Κολώνα.
Αν θα πάω το Μάιο. Η οποία κολόνα, εγώ τη θυμάμαι από παιδί, γιατί πηγαίναμε εκεί με βάρκες, ήταν γεμάτη Ποσειδονία. Και ο λόγος που εντάχθηκε στην Natura ήταν ακριβώς αυτός, λόγω της Ποσειδονίας. Άμα δεις το χάλι της τώρα, είναι ελάχιστη η Ποσειδονία. Υπάρχει τρόπος να σας καλέσουμε να έρθετε να κάνετε κάποια μελέτη για την εξέλιξη αυτής της περιοχής. Μια καταγραφή τι ήταν, σε τι κατάσταση είναι σήμερα και ποιο είναι το μέλλον. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την ερώτηση και τώρα θίγεται ένα θέμα το οποίο είναι άλλο κεφάλαιο, τεράστιο πρόβλημα. Τύπος προτεραιότητας, αν έχουμε έναν θαλάσσιο οικότοπο προτεραιότητας, είναι τα λιβάδια της Ποσειδονίας και πράγματι το αρχικό δίκτυο Natura μέσα στη θάλασσα που δεν είναι μόνο η Κύθνος, πολλά νησιά έχουν θαλάσσια Natura. Το βασικό τεκμήριο για να φτιάξουν τότε το 2000 όταν ξεκίνησαν θαλάσσιες Natura ήταν τα λιβάδια της Ποσειδονίας. Οπότε στην Κύθνο ξεκάθαρα όλη αυτή η ακτογραμμή περιλαμβάνει τα σημαντικότερα λιβάδια του νησιού. Και ταυτόχρονα, επειδή η Ποσειδονία αγαπάει πάρα πολύ τους προστατευμένους όρμους, τους ωραίους αμμώδεις όρμους, είναι αυτή που χτίζει αυτές τις φανταστικές παραλίες που όλοι θέλουν να πάνε, είναι οι ίδιες περιοχές που συγκεντρώνουν και την κίνηση των τουριστικών σκαφών. Και κάπου εκεί ξεκινάει το πρόβλημα. Το θέμα της αγκυροβολίας, της ανεξέλεγκτης αγκυροβολίας πάνω σε λιβάδια Ποσειδονίας είναι κάτι που μας έχει ταλαιπωρήσει πάρα πολύ. Από πού να ξεκινήσω, ήδη το 2019 κάναμε μια ημερίδα στην οποία προσκαλέσαμε φορείς από παντού, τα Υπουργεία, καλέσαμε την Ευρωπαϊκή Ένωση, καλέσαμε ανθρώπους φορείς διαχείρισης από όλες τις ευρωπαϊκές μεσογειακές χώρες και βάλαμε στο τραπέζι για πρώτη φορά το θέμα αυτό για να δούμε πώς μπορούμε να το αντιμετωπίσουμε. Να σας πω έτσι πολύ επιτροχάδι ότι δεν είναι τα ίδια. Ο ιστιοπλός θα ήθελε πάρα πολύ να υπάρχει ένα αγκυροβόλιο έτοιμο εκεί και να τον περιμένει για να μην χρειάζεται να ρίξει την αγκυρά του, που εδώ που τα λέμε δεν πιάνει πάνω στα λιβάδια της Ποσειδονίας, οπότε θα το ρίξει, θα ξεσύρει, θα καταστρέψει ό,τι καταστρέψει, θα την ξαναρίξει, θα ξαναξεσύρει. Μιλάμε για ένα πράγμα το οποίο είναι τραγικό και για τον από πάνω και για τον από κάτω. Θα ήταν λοιπόν πολύ εύκολο να πεις εγώ μπορώ να εξυπηρετήσω τον τουρισμό, δεν χρειάζεται να τον διώξω, θα του βάλω 5 μόνιμα αγκυροβόλια, μπορεί να έρχεται, να πιάνει, να προστατεύω το λιβάδι μου, να προστατεύω τον κόσμο μου και όλα καλά. Δοκιμάστε τώρα να πάτε και να το κάνετε αυτό με άδεια από τα Υπουργεία. Και ξεκινάμε ακόμα μία τέτοια παράλογη ιστορία. Δουλεύουμε πάρα πολύ σε αυτό το θέμα και σε συνεργασία με το WWF αυτή τη στιγμή και σε συνεργασία με το CPF αυτή τη στιγμή. Έχουμε απλώσει όπου μπορούμε τα μπλοκάμια μας, γιατί αυτά που βλέπουμε εκεί κάτω είναι τραγικά, ακριβώς το ίδιο. Και μάλιστα για την Κύθνο μου κάνει εντύπωση, γιατί με είχε προσεγγίσει παλιότερα ο αντιδήμαρχος του νησιού, ο κύριος Φιλιππέος, μάλιστα. Και μου είχε ζητήσει μάλιστα και προδιαγραφές για φιλικά αγκυροβόλια και θεώρησε ότι να κάτι πάλι που έρχεται μια τοπική κοινωνία να αντιδράσει κτλ. Και έκτοτε, παρότι έστειλα ό,τι μου ζήτησε και ήμασταν εκεί για να το στηρίξουμε, τον φάγα. Με καλύψε. Αν κάτι έχει μια εξέλιξη σε αυτό, θέλω να μας έχετε στο μυαλό σας. Και άλλη μια ερώτηση σχετικά με τη Γιάρο, θέλω να ρωτήσω. Με ποια κριτήρια επιλέχθηκαν τα νησιά η Σύρος και η Άνδρος, γιατί η Γιάρος έχει και άλλα 2 νησιά, την Γιά και την Κύθνο. Δηλαδή οι εκπαιδευτικές δράσεις που γίνανε θα μπορούσαν να γίνουν και σε εμάς. Γιατί δεν είναι. Δηλαδή τα παιδιά θα ήταν πολύ σημαντικό να γίνονται έτσι τέτοια πράγματα. Α, και με τις ανεμογεννήτριες τι κάνετε, που λένε στο θαλάσσιο χώρο γύρω από τη Γιάρο, θα βάλουν ανεμογεννήτριες. Το γιατί η Κύθνος δεν συμμετείχε ενεργά στη διαβούλευση τότε είναι μια ατυχής εξέλιξη, την οποία προσπαθήσαμε να τη διορθώσουμε για να
μας παραπλάνησαν. Διότι όταν συνειδητοποίησαν οι φορείς που θα εμπλεκόντουσαν σε αυτή την ευρύτερη σε αυτή την ευρύτερη διαβούλευση, οι ψαράδες της Άνδρου και οι ψαράδες της Σύρου επέμειναν ότι αυτοί είναι οι πιο κοντινοί και αυτοί δουλεύουν στην περιοχή. Όταν συνειδητοποίησαν ότι οι ψαράδες της Κύθνου είναι πιο ενεργοί, έχουν μεγαλύτερα καΐκια και έρχονται πιο συχνά στην Κάρο, επικοινωνήσαν με τους αλλοίς και τους είπαν ότι πολύ ευχαρίστως να έρθουν και να συμμετέχουν, και εκείνοι δεν θα μπορούσαν να συμμετέχουν μαζί με τους άλλους και να συνεκπροσωπούν. Επέλεξαν να μην το κάνουν. Παρ' όλα αυτά, με την Κύθνο πριν από τότε δουλέψει αρκετά, ειδικά με τους ψαράδες, και όχι μόνο, με αρκετούς ψαράδες και στην Κύθνο και στην Άνδρο, προσπαθώντας να κάνουμε όχι εκεί προς την περιοχή, αλλά κυρίως να τους βοηθήσουμε να εφαρμόσουν βιώσιμες πρακτικές και μάλιστα, επειδή αναφέρθηκε, εφαρμόζονται θελοντικά περιοχές απαγόρευσης αλίας και στην Κύθνο τα τελευταία 3 χρόνια και στην Άνδρο. Μια σειρά από ψαράδες με τους οποίους συνεργαζόμαστε έχουν αποφασίσει μόνοι τους εθελοντικά να μην δουλεύουν κάποιες περιοχές. Ως προς τις ανεμογεννήτριες, αναφέρεστε στις χερσαίες ή στις θαλάσσιες. Στις θαλάσσιες εδώ και 1 χρόνο έχει ξεκινήσει από την κεντρική κυβέρνηση μέχρι του Υπουργείου Περιβάλλοντος, έχει διαμορφωθεί ένα αρχικό στρατηγικό σχέδιο για την ανάπτυξη των υπεράκτιων αιωλικών. Αυτό βρίσκεται κάποια στιγμή πριν βγήκε προς διαβούλευση. Εμείς το μελετήσαμε σαν ΒΕΡΕΦ, τοποθετηθήκαμε για μια σειρά από προβληματικά στοιχεία τα οποία είδαμε και κάποια προβληματικά στοιχεία ειδικά για τη Γιάρα, όπου προτείνεται σαν πιθανή περιοχή ανάπτυξης και η ίδια η Γιάρα, και μάλιστα εντός της προστατευόμενης περιοχής, ενώ η ίδια η μελέτη σε προηγούμενα κεφάλαια αναφέρει ότι αυτά οι 2 χρήσεις, δηλαδή η προστατευόμενη περιοχή και η ανάπτυξη αιωλικών, δεν είναι συμβατή. Η ίδια η μελέτη, η οποία βγήκε προς διαβούλευση, το λέει αυτό. Παρ' όλα αυτά, επειδή η Γιάρος έχει πολύ υψηλό δυναμικό, προτείνονται 2 περιοχές εντός της. Εμείς έχουμε τεκμηριώσει το γιατί δεν θα έπρεπε να είναι. Έχει ενδιαφέρον το Περιφερειακό Συμβούλιο ομόφωνα υιοθέτησε και τη δική μας άποψη και γνωμοδότησε αρνητικά, ειδικά για τη Γιάρο, είμαστε ομόφωνα. Το Υπουργείο Πολιτισμού στην αρχή του καλοκαιριού έθεσε αρνητική γνωμοδότηση και μάλιστα το Υπουργείο Πολιτισμού είναι και δεσμευτική για λόγους του ιστορικού τόπου, όχι μόνο για τη Γιάρο, αλλά για άλλες 2 περιοχές στην Κρήτη, λόγω γειτονίας με ιστορικούς τόπους. Δυστυχώς, μετά από μια παρέμβαση του Υπουργείου Περιβάλλοντος, που είχε τη δυνατότητα της θεραπείας, το Υπουργείο Πολιτισμού μεταπίστηκε και πήρε νέα ομόφωνη απόφαση ότι θα μπορούσε. Παρακολουθούμε στενά την εξέλιξη. Είναι ένα σοβαρό θέμα όχι μόνο για τη Γιάρο. Τα υπεράκτια αιωλικά είναι μια σημαντική πηγή ανανεώσιμης ενέργειας με πολύ χαμηλό αποτύπωμα. Πρέπει όμως να είναι σωστά τοποθετημένες, με σωστό τρόπο, στο σωστό χώρο και στη σωστή κλίμακα. Άρα το παρακολουθούμε και θα παρέμβουμε για να διασφαλίσουμε ότι τουλάχιστον στη Γιάρα δεν θα συμβεί αυτό. Και αν μας ακούει ο κύριος Γενικός Γραμματέας, δεν είμαι σίγουρος, επειδή αναφέρθηκε στον ευρύτερο σχεδιασμό, ήθελα να κάνω και εγώ μια πολύ σύντομη τοποθέτηση ότι η βάση της προστασίας της θάλασσας, και μάλιστα είναι και υποχρέωση της χώρας, είναι ο εθνικός θαλάσσιος χωροταξικός σχεδιασμός. Δεν μπορούμε να σχεδιάζουμε ανεμογεννήτριες, τουριστικές εγκαταστάσεις, οποιαδήποτε χρήση, αλληλεία, χωρίς να έχουμε πρώτα τον εθνικό θαλάσσιο χωροταξικό σχεδιασμό. Η Ευρωπαϊκή Ένωση επιβάλλει να τον είχαμε τελειώσει, να τον είχαμε καταθέσει και να τον εφαρμόσουμε από το 2021. Η Ελλάδα μαζί και με κάποιες άλλες χώρες δεν το έχουν κάνει αυτό. Χωρίς αυτό το γενικό σχέδιο, αφήνουμε τη χώρα λίγο να λειτουργεί αυθαίρετα.
είναι αυτό που θέλουμε να δούμε, είναι και η συντήρηση αυτών των εγκαταστάσεων, γιατί εκεί δεν ξέρουμε σε τι βάθος χρόνου μελετάται η συντήρηση και σε πολλές περιπτώσεις, για παράδειγμα, το πείραμα της Ιδρυάδας στην Ηρακλειά, το οποίο θεωρούμε ότι απέτυχε, ενώ δεν είχε αποτύχει για κάποιους λόγους, όμως σταμάτησε και κόντευε να βουλιάξει. Μην φτάσουμε δηλαδή σε κάτι καινούργιο, να στήσουμε τις παράκτηρες. Έχετε δίκιο ότι η αντιμετώπιση των επιπτώσεων δεν μπορεί να είναι μόνο για την τοποθέτηση. Είναι η τοποθέτηση, είναι η λειτουργία, είναι τι συμβαίνει όταν αυτές πάψουν να λειτουργούν, γιατί αυτές έχουν μια διάρκεια ζωής, πώς θα εγκατασταθούν, πώς θα είναι η σύνδεση και η μεταφορά, γιατί δεν είναι μόνο οι ίδιες αναγεννήτες, είναι η διασυνδεσιμότητα, τα καλώδια και η αγωγή, άρα πρέπει κανείς να αντιμετωπίσει συνολικά. Εμείς θα παρακολουθήσουμε την εξέλιξη σίγουρα για τη Γιάρο, το έχω και προσωπικό καημό, αλλά και ευρύτερα. Έχουμε ήδη τοποθετηθεί και θα παρακολουθήσουμε και θεωρώ ότι και σε τοπικό επίπεδο, μάλιστα στο διάλειμμα κάποιος με ρώτησε το ίδιο θέμα, πρέπει να είμαστε όλοι σε εγρήγορση για να μην γίνουν, αλλά για να γίνουν στο σωστό μέρος, με το σωστό τρόπο και στη σωστή κλίμακα. Έχω μια ερώτηση, έχουμε αρκετές ερωτήσεις, οπότε... Δεν πειράζει, έχουμε ερωτήσεις, οπότε είναι αρκετές. Ξεκινάω, αν θέλετε να λέτε και από πού είσαστε. Είναι ο κύριος λίγο από πίσω και μετά σε εσάς. Καλησπέρα. Παρβάρης Δημήτρης ονομάζομαι, είμαι από την Πάρο. Θα ήθελα, το λέω σε όλη τη διάρκεια της συνάντησης με τους φορείς που έχουν έρθει εδώ πέρα. Υπάρχει και μία που το αναφέρατε και πριν για την νομοθεσία και ο κύριος Τέντου και ο κύριος Ψαράς. Αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα δεν εφαρμόζεται κανένας νόμος. Για πόσο καιρό πιστεύετε, πρώτον θέλω να μπει το ερώτημα για πόσο καιρό θα συνεχιστεί αυτό. Δεύτερον, θέλω να σας προβληματίζει και θέλω να το μεταδίδετε αυτό σε όλες τις διμερίδες και να γίνονται διημερίδες επί των νόμου. Αυτή τη στιγμή το μεγαλύτερο πρόβλημα όλων είναι πολύ απλά γιατί δεν εφαρμόζεται ο νόμος. Δεν εφαρμόζονται οι νόμοι για την ανακύκλωση, δεν εφαρμόζονται οι νόμοι για το περιβάλλον. Αυτοί που πληρώνονται οι δημόσιοι υπάλληλοι είναι κάτω από μια νομοθεσία στην οποία πρέπει να ελέγχονται και να αξιολογούνται και δεν γίνεται αυτό. Δηλαδή, πας στον δημόσιο υπάλληλο, του λες ότι έχω αυτή την εγκύκλιο και θέλω να τρέξω αυτό το πράγμα, δηλαδή θέλω να τρέξω αυτή την εγκύκλιο ή θέλω να γίνει αυτό το πράγμα. Πας λοιπόν στον δημόσιο υπάλληλο και σου λέει δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Και ό,τι και να κάνεις δεν στο τρέχει, γιατί πολύ απλά δεν θέλει να το τρέξει και δεν θέλει να δουλέψει. Πάει ένας άλλος στον ίδιο δημόσιο υπάλληλο, ένας άλλος ο οποίος είναι γνωστός κάποιου πολιτικού ή του σκάει ένα φακελάκι και επειδή είναι φτιαγμένο από παλιά, γιατί είμαι ενημερωμένος γι' αυτό, είναι από παλιά, το πρώτο σύνταγμα είναι φτιαγμένοι έτσι οι νόμοι στην Ελλάδα και το σύνταγμα της Ελλάδας και βρίσκει παραθυράκια από εδώ, παραθυράκια από εκεί, παραθυράκια από εδώ, το ίδιο ισχύει για τη δόμηση και σου λέει έτσι θα το κάνεις και το κάνεις. Το ίδιο και στη δόμηση, παραδείγματος χάρη, πάει ένας πολίτης να τακτοποιήσει όπως είναι τώρα τα ακίνητα, πάει να τακτοποιήσει ένα μικρό αυθαίρετο και του λέει θα σκάσεις τόσα ή δεν γίνεται να το τακτοποιήσεις. Πάει στον ίδιο υπάλληλο ο φραγκάτος, έτσι και έτσι και έτσι θα το τακτοποιήσουμε. Λοιπόν, αυτό θέλω να σας προβληματίσει για πόσο καιρό θα γίνεται, να το μεταδίδετε αυτό, να προβληματιστείτε με αυτό, να ασχοληθείτε με τους δημόσιους υπαλλήλους, να ασχοληθείτε με την τοπική αυτοδιοίκηση και αν δεν αλλάξει αυτό, όσους πολιτικούς και να ψηφίσετε, όσους δημάρχους και να ψηφίσετε, δεν πρόκειται να αλλάξει τίποτα. Ευχαριστώ. Εντάξει, είναι μια τοποθέτηση η οποία όλους μας έχει επηρεάσει, αλλά δεν θα το βάζα σε ένα επίπεδο ότι όλοι φταίνε το ίδιο με όλους, ότι παντού αντιμετωπίζουμε αυτό.
αυτό που παρουσιάσαμε και εμείς ότι υπάρχει η Οδύσσεια της Σαντορίνης, οι δυσκολίες στο αμορφώμα. Σίγουρα υπάρχουν πολλές δυσκολίες και θέλει υπομονή, επιμονή και αποφασιστικότητα και σίγουρα η διοίκηση πολλές φορές εμφανίζει μια τεράστια αδράνεια, αλλά ας σκεφτούμε λιγάκι ότι και η διοίκηση απαρτίζεται από ανθρώπους που και εμείς θα μπορούσαμε να είμαστε στη θέση τους. Και επίσης με τη διοίκηση, η διοίκηση εν τέλει θα πρέπει να είναι συνεργάτης μας. Είτε είμαστε κοινωνία των πολιτών, είτε είμαστε κάποιος άλλος ενδιαφερόμενος, θα πρέπει να είναι συνεργάτης μας. Προσπαθούμε να συνεργαστούμε, δηλαδή και εμείς με το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης, με το Υπουργείο Περιβάλλοντος, με το ΦΠΕΚΑ, με όλη την διοίκηση, προσπαθούμε να συνεργαστούμε, όχι να συγκρουστούμε. Δεν νομίζω ότι μπορούμε να βγάλουμε μεγάλη άκρη συγκρουόμενοι και. Για πόσο δεν θα είναι έτσι στην Ελλάδα αυτό? Καταλαβαίνω και το συμφωνώ και το συναισθάνομαι, αλλά πρέπει να βρούμε τρόπο να συνεργαζόμαστε. Θέλετε και εσύ να εγώ ήθελα να κάνω έτσι μια αναφορά το 2012. Το 2012 ο Πολιτικός Σύλλογος Αρχίδος του Πάρου, στη συνεργασία με τον Δήμο, διοργάνωσε μια διημερίδα που αφορούσε την Ακαδεία για τις προστατευόμενες περιοχές, προτάσεις κλπ. Ήταν μια συνάντηση έντονης αντιπαράθεσης. Μα σκεφτείτε ότι στην Πάρο ήρθαν περίπου 250 σαράδες και όχι μόνο, να προωθήσουν αυτή την ημερίδα με έντονες συμπεριφορές και αντιπαραθέσεις μεταξύ παράκτιων και καταλαβαίνετε αυτή η απόσταση, η οποία ήταν έντονη. Στην ημερίδα αυτή πήραν μέρος αρκετοί, ένα μεγάλο μέρος επιστημόνων, με τεκμηριωμένες προτάσεις. Δεν έχει ακούσει πάλι μια και μάλιστα στην ημερίδα αυτή ήταν και η Μαρία Ρωμανάκη που ήταν τότε επίτροπος Αλίας στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Ήταν και ο κύριος Ντικουτέιτης, εκεί που δυστυχώς έφυγε πολύ μέρος, που ήταν ένας καταπληκτικός ερευνητής, ο άνθρωπος αυτός, και συμμετείχε και ο ίδιος και πολύ, πάρα πολύ στο μυαλό μου. Ήταν και το ΕΦΕΔΕ, με τη Μαρία. Ήταν τόσο μεγάλη ένταση που εμείς προωθήκαμε ως Επιτροπή να μιλήσουμε με την αστυνομία και το Υπουργείο πολιτικά να είναι άνθρωποι εκεί. Φοβηθήκαμε ότι θα γινόταν μεγάλη επεισόδια. Σήμερα άκουσα εδώ τα πράγματα είναι πιο χαλαρά και οι ψαράδες είναι πιο θετικοί και χαίρομαι γι' αυτό. Γιατί πραγματικά τότε είχαν απογοητευτεί. Τα 10 ορίσματα ήταν σημαντικά και μας δώσανε ίσως μια ελπίδα. Δυστυχώς δεν έγινε και πολλά πράγματα. Τότε η Μαρία Ρωμανάκη άνοιξε την ημερίδα και έκλεισε. Ήταν όλες τις μέρες εκεί, παίρνοντας πληροφορίες, καταγράφοντας κτλ. Δεν ξέρω τι οδηγίες πέρασε, δεν ξέρω, δεν μας έχει ανακοινωθεί. Όμως, όταν έρχονται εκπρόσωποι φορέων όπως είδε το ΕΚΕΤΕ και δέχτηκε επίθεση, το θυμάμαι πολύ καλά παιδιά, επίθεση εννοώ προς την Κύπρο. Και οι άνθρωποι δεν ήθελαν πραγματικά να πάρουν μέρος φοβούμενοι να τους χτυπήσουν. Καταλαβαίνετε τι εντάσεις υπήρχαν τότε. Ελπίζω και εύχομαι τα πράγματα να αλλάξουν. Ωστόσο, αυτό το σημαντικό που έχω να πω, μετά από την όριμη εμπειρία που αποκτάμε σιγά-σιγά όλοι, αποκτούμε όλοι, μάλλον στην Πάρο θα το επαναλάβουμε. Σε συνεργασία, όλοι μαζί να κάνουμε το καλύτερο δυνατό για τη Σιτράλη, για το Αιγαίο, για τις θάλασσές μας. Υπάρχει κάποια ερώτηση? Θα δώσω το λόγο σε εσάς εκεί πίσω και θα δώσω και το μικρόφωνο, το συντονισμό στο Βαγγέλη, γιατί πρέπει να φύγουμε να προλάβει το αεροπλάνο. Γεια σας, καλό βράδυ. Ευχαριστώ πολύ.
Ονομάζομαι Στυλιανόπουλος Απόστολος. Είμαι και εγώ με το Κουστό Ντάιβερ στο Κουστό Αθηνακή στην Ιδέα, με την Κυριακή Θάλασσα ιδρυτικό μέλος. Εγώ σαν παρατηρητή στη θάλασσα, γιατί βουτάω 30 χρόνια στο νησί, απλά θέλω να επισημάνω και άλλα προβλήματα που βλέπω από κάτω, όπως ας πούμε η χορύπανση. Δεν υπάρχει περίπτωση να είσαι από κάτω τη θάλασσα και να μην περάσουν από πάνω σου. Δηλαδή στη 45 λεπτά θα έχουν περάσει σαν με 30 σκάφη, τα ψάρια είναι φορτωμένα γενικά. Με το θέμα των ρεμέτζων δεν υπάρχει βράχος που να μην είναι αλυσοδεμένος, ούτε πλέον πέτρες, δεν μιλάω για υφάλοι. Οι υφάλοι πάνω σέρνουν ολόκληρες αλυσίδες δεξιά-αριστερά, πάνε και έρχονται με κάβλους ολόκληρους που δένουν από ύφαλο σε ύφαλο και πάνω είναι δεμένα όλα τα σκάφη της περιοχής. Άλλο μεγάλο πρόβλημα είναι τα σουάζ και τα καθαριστικά που πρέπει να είναι τα σκάφη στην πένα για να μπει ο τουρίστας μέσα. Με αποτέλεσμα όλα αυτά που πλένονται με σωλήνες που κατεβαίνουν από την καλδέρα πάνω, που τραβάνε νερά από σπίτια, δεν ξέρω εγώ από πού, από τα μακαδιά τους, και περνάνε από κάτω από τη θάλασσα, είναι γεμάτος. Εκτός τα ρέμετα και τις αλυσίδες, έχει και νεροσωλήνες του μποράματα και τέτοια. Ανεβαίνουν πάνω, πλένουνε με ζυφ, με σουάζ, με χλωρίνες. Από τις 6 ώρα το πρωί πάνω τα ναυτάκια δώσε. Όλα αυτά πάνε στη θάλασσα. Εκτός να μην πούμε για τις τουαλέτες, που και αυτές δεν υπάρχει ούτε μια στο εκατομμύριο να βγαίνουν 12 μίλια που είναι η νομοθεσία, κάποιος από αυτούς να αφήνει τα... Με αποτέλεσμα με τον πρώτο καρμπί και με τον πρώτο σωρόκο που ηρεμεί λίγο η θάλασσα, μαζεύονται γύρω-γύρω και τα βλέπεις και επιπλέον. Αφρείς, αμπουνάδες και τα άλλα που μπορώ να καταλαβαίνετε. Τώρα, τι άλλο να σας πω. Έχουμε κι άλλα, γιατί που είπε για τις φώκες ο Πρέκας, δεν τον πρόλαβα εκεί να μιλήσω. Ο πιο μεγάλος ανταγωνιστής είναι το κάθε τουριστικό σκάφος από πίσω σέρνει και μια συρτή τώρα, είναι καινούργια μόδα. Τραβάνε καλαμίδια. Βλέπεις ο καπετάνιος έχει και την πετρογιά στη τσέπη από πίσω και τραβάει. Προχτές βγάλανε ένα τόνο 110 κιλά. Δηλαδή τουριστικό, τα τουριστικά λέω. Δηλαδή οι φώκες κάνουν ζημιά, αλλά όλοι αυτοί που έχουν γίνει ψαράδες, χωρίς ούτε δεν είναι καν στους εραστέχνες αυτοί τώρα εδώ που μιλάμε. Είναι καπεταναίοι, ναύτες. Έχω δει το άλλο το αξιόλογο. Πετάνε όλα τα αποφάγια μέσα στη θάλασσα. Δηλαδή τα μυδοπίλαφα, τα σουβλάκια, τα καλαμάκια. Τα βλέπεις από κάτω. Είναι σε πολλά σημεία. Σε πολλά σημεία. Εκεί ειδικά που μαζεύονται τα καταμαρά, τι κάνει. Και έχω δει και το εξής παράδοξο. Να πετάει ο άλλος το αποφάγει μαζί με το πλαστικό, το χάρτινο το πιάτο. Να του λέω, ρε φίλε, πετάστε το πιάτο μέσα. Του ναύτη και μου λέει, χάρτινο είναι. Ποιο είναι χάρτινο, ρε φίλε. Και τα μυδοπίλαφα που πάνε, μαζεύονται τα ψάρια πάνω, τα μελανούρια. Από κάθε βράδυ τα ξέρετε, άμα θέλετε να ψαρέψετε, να πάτε εκεί που είναι τα καταμάρια. Θα πετάξετε και το καλαμίδι, μελανούρια θα βγάλετε σίγουρα. Πετάει το αποφάγει, μαζεύονται εκεί και βαράει ψαρετούφεκο από πάνω. Το πιστέψατε. Βέβαια αυτά, να πω την αλήθεια, γιατί έχω πάρει τα αφεντικά, στους πιο πολλούς τους ξέρω. Δεν έχουν ιδέα τα αφεντικά από τα καλαμαρά, λέει θα το πιω, ποιος ήταν. Δεν λέμε ποιος ήταν, αλλά πρέπει να μαζευτούν λίγο αυτά τα πράγματα. Δηλαδή και τα αποφάγια αφήνουν λάδια κάτω, αφήνουν το... Δεν ξέρω, κατσαρώνες ολόκληρες. Δεν πρέπει να πετάμε πράγματα στη θάλασσα. Τα κέλυφα, τα μύδια, τα άδεια, είναι στρώσει ολόκληρη στη θηρασιά, περνάς και είσαι περνάς πάνω από μυδοπίλαφα. Και μετά, μακάρι να γίνει όλη αυτή η προστατευόμενη περιοχή, μήπως δέσουν όλα αυτά μαζί κάπως και γίνει και τα ρεμέτσα και αυτά και όλα αυτά. Τέλος πάντων. Το πρώτο στο Αιγαίο, το Βόρειο. Μήπως έχω χάσει κάτι, γιατί βλέπω, ή μπορεί να μην και χάσει, υπάρχει ένα προστατευμένο στο Γιάρο,
Υπάρχει μια προσπάθεια εδώ, υπάρχει και κάτι στο Αλόνισο, νομίζω. Αλόνισο όχι. Όχι εδώ, Αλόνισο. Υπάρχει θαλάσσιο πάρκο. Προστατευμένες πάρκα, έτσι. Τρία διαφορετικά είδη προστατευμένες περιοχές κάπως. Η Δεναλίας, η άλλη γιατί δεν έχει κάτοικους κτλ. Υπάρχει κάποια συνεννόηση, έχω χάσει κάτι ίσως, που δεν μπορεί να ενωθούν όλα αυτά οι προσπάθειες. Ναι. Δύο-τρία πραγματάκια είναι λίγο και αποσαφινιστικό για αυτό που ρωτάει και η Ελένη. Στην Ελλάδα υπάρχει περιβαλλοντική νομοθεσία, υπάρχει καλλιευτική νομοθεσία, υπάρχει και νομοθεσία για τις αρχαιότητες. Υπάρχουν διάφορες νομοθεσίες οι οποίες μπορούν να προστατεύσουν τη θάλασσα. Η πιο σημαντική νομοθεσία που έχουμε για την προστασία του περιβάλλοντος είναι η περιβαλλοντική νομοθεσία, είναι ο νόμος 1650, ο οποίος οριοθετεί περιοχές προστατευόμενες, έτσι, οι οποίες για να θεσμοθετηθούν απαιτούν την έκδοση προεδρικών διαταγμάτων. Η βαριά προστασία. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα υπάρχει μια διαδικασία η οποία είναι σε εξέλιξη, αναφέρθηκε και ο Σπύρος αυτό πριν, τη σύνταξη των ειδικών περιβαλλοντικών μελετών που γίνονται για όλες τις προστατευόμενες περιοχές στην Ελλάδα, για όλες τις περιοχές Natura, του δικτύου Natura, οι οποίες θα καταλήξουν, θα έπρεπε να έχουν καταλήξει πριν από 4-5 χρόνια, 3-4 χρόνια, στα προεδρικά διατάγματα που θα όριζαν όλο αυτό το θεσμικό καθεστώς προστασίας. Οπότε λοιπόν αυτή τη στιγμή δεν έχουμε καταλήξει, δεν έχουμε επί της ουσίας νόμους, έχουμε οριοθετημένες περιοχές Natura, έχουμε άλλες περιοχές. Έχουμε ακόμα και θαλάσσια κάζα. Στη Γιάρο είναι και ένα θαλάσσιο κάζα. Στη Χέρσο έχουμε πολύ περισσότερες πάλι διαφορετικές περιοχές υπό διαφορετικό καθεστώς προστασίας. Αυτό που ανέφερα εγώ πριν είναι ότι έχουμε στην Ελλάδα 23 περιοχές οι οποίες έχουν νομικό καθεστώς. Που τι σημαίνει ότι εδώ απαγορεύεται σε αυτό το τετράγωνο αλεία, εκεί απαγορεύεται να βάλεις. Υπάρχει ένα συγκεκριμένο νομικό πλαίσιο που τι επιτρέπεται, τι απαγορεύεται. Μία περιοχή Natura από μόνη της απαγορεύει πάρα πολύ λίγα πράγματα. Υπόκειται σε περιβαλλοντική αδειοδότηση, δηλαδή αν εγώ θέλω να πάω να φτιάξω ένα ξενοδοχείο για παράδειγμα, θα πρέπει να κάνω και μια συγκεκριμένη μελέτη περιβαλλοντικών επιπτώσεων, η δράση αυτή που θα κάνω, τι επιπτώσεις θα έχει κλπ. Αλλά δεν λέει τι επιτρέπεται και τι απαγορεύεται. Το βλέπουμε αυτό καθημερινά. Με τις ανεμογεννήτριες είναι ένα πολύ θέμα συγκεκριμένο αυτό. Ότι δεν υπάρχει μια οριοθέτηση και μια συγκεκριμένη προσέγγιση στο πώς να αντιμετωπίσουμε το θέμα των ανεμογεννητριών. Πάει κάποιο σε μια περιοχή Natura, λέει: θέλω να βάλω από εδώ πέρα ανεμογεννήτριες. Στη Χέρσο. Του λέει το Υπουργείο: όχι. Τελειώνει αυτό. Έρχεται ο επόμενο με την ίδια πρόταση και του λέει το Υπουργείο: ναι. Δεν υπάρχει κάποιο νόμο που να λέει τι επιτρέπεται, τι απαγορεύεται. Δεν έχουν όρια οι περιοχές λοιπόν. Είναι πολύ λίγες στην Ελλάδα οι περιοχές που έχουν όρια. Μία από αυτές είναι και η Αλόνισο. Στην Αλόνισο υπάρχει ένα από τα πιο παλιά εθνικά θαλάσσια πάρκα. Το 1992 είναι η πρώτη της τέτοια. Υπάρχει Ζάκυνθος, υπάρχει και Περσιακός Κόλπος, υπάρχει Γιάρος, ο Αμβρακικός. Υπάρχει επίσης η Βιστονίδα, είναι μια σειρά τέλος πάντων περιοχών. Είναι στην Κρήτη πλέον έχουν ορίσει 3 νέες περιοχές με Κία, οι οποίες έχουν θεσμικά μέτρα προστασίας που σημαίνει νόμος. Άμα πάω σε πιάσω να ψαρεύεις εκεί απαγορεύεται, πώς το λέω. Λοιπόν, αλλά σε όλες τις πολυτροπικές δεν υπάρχει. Υπάρχει όμως η αλληλευτική νομοθεσία. Είναι άλλη κατηγορία προστατευόμενων περιοχών αυτών. Είναι αυτές λέμε περιοχές περιορισμού αλίας. Στην Ελλάδα έχουμε πάρα πολλές τέτοιες περιοχές, οι οποίες είναι είτε εποχιακές, έτσι, είτε χωρικές. Δηλαδή σου λέει, ας πούμε, το πιο χαρακτηριστικό είναι το πώς ψαρεύει η τράτα στην Ελλάδα. Τέλη Μάη σταματάνε οι ανεμότρατες, αρχίζουν τον Οκτώβριο πάλι. Αυτό είναι δεδομένο, δεν μπορούν να ψαρέψουν. Μπορούν να ψαρεύουν στα διεθνή, ναι, με συγκεκριμένη άδεια, αλλά όχι στα εθνικά χωρικά ύδατα. Αντίστοιχα υπάρχουν και χωρικοί περιορισμοί. Έτσι, είναι αρκετά κόμπλεξ το όλο θέμα. Όπως επίσης υπάρχουν και τα ενάλια καταδυτικά πάρκα. Στην Αλόνισο υπάρχει ένα ενάλιο καταδυτικό πάρκο. Στην Κύθνο, νομίζω, στην Τζιά μάλλον υπάρχει άλλο ένα που έχει βγει με νόμο. Ενάλιο, αυτό του. Στα Κρήτη νομίζω έχει άλλο ένα, όχι. Που είναι το ναυάγιο. Το ναυάγιο. Έχει βγει με νόμο αυτό. Θέλει να πει και ο Σπύρος κάτι σε αυτό. Και μετά θα ήθελα και να επιστρέψω λίγο και σε αυτό που είπε ο κύριος. Αυτά είναι top-down. Τώρα, οι προσπάθειες αυτές που ανέφερες εσύ, είναι πολύ σημαντικό το ότι την ευθύνη, την ευθύνη λοιπόν της διαχείρισης, την συνολική ευθύνη της διαχείρισης των προστατευόμενων περιοχών στην Ελλάδα, της έχει ο ΦΠΚ. Υπάρχει μια αρμόδια αρχή, η οποία έχει την ευθύνη διαχείρισης όλων των προστατευόμενων περιοχών. Είναι Natura, είναι εθνικά πάρκα, είναι καταφύγια άγριας ζωής, είναι προστατευόμενα τοπία, ο ΦΠΚ. Ό,τι είναι το 1650 το νόμο, την ευθύνη την έχει ο ΦΠΚ. Σε τοπικές πρωτοβουλίες, όπως οι δικές μας, είναι πολύ σημαντικό και να δείξαμε την αξία της τοπικής πρωτοβουλίας και της συμμετοχικότητας και όλο αυτό το
το πράγμα, το κομμάτι. Αυτό το οποίο αναδείξαμε εξ αρχής είναι η θεσμική προστασία. Έτσι. Αυτό το οποίο λείπει στην Ελλάδα τώρα, το βασικό κομμάτι που λείπει είναι ότι το συνολικό μοντέλο είναι top-down. Δηλαδή, υπάρχει ο ΦΠΚ, έχει τις μονάδες διαχείρισης προστατευόμενων περιοχών, έχει κάποια τοπικά συμβούλια, αλλά για παράδειγμα για τις Κυκλάδες, τα τοπικά συμβούλια είναι ένα. Οι Κυκλάδες είναι 22 κατοικημένα νησιά. Θα είναι, δεν έχει σταθεί ακόμα. Δηλαδή, είναι μια τοπική επιτροπή η οποία γνωμοδοτεί, δεν αποφασίζει, δεν έχει αποφασιστικό ρόλο για όλα τα νησιά. Κάθε νησί έχει μια διαφορετική ιδιαιτερότητα. Οπότε δεν εκπροσωπούνται ακριβώς στο τοπικό επίπεδο. Αυτό είναι ένα πρόβλημα μεγάλο. Συγγνώμη. Και μια παρέμβαση στο στήλο. Μια πολύ σύντομη διευκρίνηση. Την προστασία του φυσικού περιβάλλοντος της χώρας, αρμοδιότητα και ευθύνη έχει το κράτος. Αρμοδιότητα του χαρακτηρισμού προστατευόμενων περιοχών δεν μπορεί να την κάνει κανείς άλλος παρά μόνο το κράτος. Αυτό είναι αυτό που θεσμοθετεί. Οι πρωτοβουλίες οι τοπικές οδηγούνται ή γίνονται ώστε αν χρειάζεται να υπάρχει θεσμική προστασία, τα δύο παραδείγματα είναι χαρακτηριστικά και του ομοργοράματος και της Τυραϊκής θάλασσας, πρέπει το κράτος να έρθει να θεσμοθετήσει. Δεν μπορεί μια τοπική πρωτοβουλία να θεσπίσει όρους και περιορισμούς για την προστασία του περιβάλλοντος σε επίπεδο προστατευόμενων περιοχών. Άρα οι πρωτοβουλίες αυτές είναι για να βοηθήσουν, για να μορφώσουν, προωθήσουν στο κράτος το τάση για να τις υιοθετήσει. Μπορεί πολλοί να θέλουν προστατευόμενες περιοχές, η διαδικασία οδηγεί και οδηγείται και καθορίζει τα πλήρη του κράτους. Ο Βαγγέλης περιέγραψε. Αλλά τι θέλουν οποιαδήποτε, είτε συλλογικότητα, είτε σε τοπικό επίπεδο, πρέπει να καταλήξει σε μια θεσμοθέτηση από την κεντρική διοίκηση και τα αρμόδια. Ευχαριστώ. Μια στιγμή λίγο μια επιστροφή στο κομμάτι της αλληλείας, το οποίο είναι πολύ σημαντικό για τη συνάντηση του 12 στην Πάρο. Δεν ήμουν εγώ, ήταν η Μαρία, αλλά έχω ακούσει πάρα πολύ για αυτή τη συνάντηση. Νομίζω ότι έχουμε περάσει πια, έχουμε φύγει από αυτό το στάδιο. Δηλαδή, και εγώ δουλεύω πάρα πολλά χρόνια και με ψαράδες και με προστατευόμενες περιοχές και έχω φάει και εγώ πάρα πολύ μπούλινγκ από ψαράδες να με πετάξουν στη θάλασσα, να με δίνουν, να με δώσουν τηλέφωνα, δεν ξέρω εγώ τι άλλο. Δεν είμαστε εκεί πια. Δεν είμαστε εκεί πια και είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό γιατί και οι δύσκολοι ψαράδες, σε δύσκολη τάξη, δεν είναι ότι δεν υπάρχουν πια ψαράδες οι οποίοι μπορεί να αντιδρούν ή να είναι πιο επιθετικοί ή να μην έχουν αυτό το τάκ. Αλλά το σημαντικό που πρέπει να γνωρίσουμε είναι ότι και αυτοί έχουν αλλάξει, οι ψαράδες έχουν αλλάξει πολύ από τότε και εμείς έχουμε αλλάξει. Εμείς έχουμε μάθει να έχουμε τους ψαράδες, γιατί και εγώ βιολόγος είμαι, ξεκίνησα έχοντας την επιστημονική γνώση σαν Ευαγγέλιο. Δεν πάει κανείς έτσι, δεν πας με το σταυρό στο χέρι, δεν γίνεται. Θα πρέπει να τα βγάλουμε μαζί αυτά τα πράγματα. Ο τελικός χρήστης είναι ο ψαράς. Αυτός είναι ο οποίος θα τα φάει στο κεφάλι όλα. Αν λοιπόν δεν κάτσεις να συζητήσεις, να καταλάβεις, να ακούσεις όλο αυτό το πράγμα που έχει ένα ψαράς, επίσης ο ψαράς δεν είναι μονάχα ότι ψαρεύει, έχει και αυτή την τοπική οικολογική γνώση. Γνωρίζει τα πράγματα, τη θάλασσα, πάπο προς πάπο. Αυτοί οι άνθρωποι έχουν μεγαλώσει τη θάλασσα. Πολλοί ψαράδες μπορεί να είναι τελείως αγράμματοι και να ξέρουν πολύ περισσότερα πράγματα για το τι συμβαίνει μέσα στη θάλασσα από ό,τι μπορώ να ξέρω εγώ σαν επιστήμονας που την παρατηρώ και την παρακολουθώ και δουλεύω σε αυτήν δεκαετίες. Αυτή την τοπική λοιπόν γνώση θα πρέπει όχι να την φροντίσουμε και να την προστατεύσουμε και να την ακούσουμε. Και γι' αυτό έλεγα λίγο και πριν για το κομμάτι το συγκρουσιακό. Η διοίκηση είναι ένα κομμάτι. Δεν είναι απέναντί μας η διοίκηση. Μπορεί σε κάποιες περιπτώσεις να είναι απέναντι, αλλά η διοίκηση πρέπει να είναι σύμμαχος. Το ίδιο συμβαίνει και με τους ψαράδες. Με τους ψαράδες έχουμε ακριβώς τα ίδια ζητούμενα. Την προστασία των θαλασσών θέλουμε. Αν δεν πάμε μαζί με τους ψαράδες, δεν γίνεται διαφορετικά. Δηλαδή είναι λάθος να πάμε διαφορετικά. Μόνο μαζί μπορούμε να πάμε. Να πω κάτι. Και αυτό που θέλω να κατατελειώσω είναι ότι θα πρέπει οπωσδήποτε να κάνετε μια follow-up συνάντηση στην Πάρο με τους ψαράδες για να δούμε ποια είναι η διαφορά, που θα είναι τεράστια αυτή τη στιγμή. Είχαμε κάνει διαδοχικές συναντήσεις με τους ψαράδες. Είχαμε κάνει διαδοχικές συναντήσεις με τους ψαράδες. Ήταν πάρα πολύ σημαντικές συναντήσεις αυτές. Δεν τους had παριώσει, όχι μία φορά, πολλές φορές. Και προσπαθούσαμε συνεχώς με τον γνωστό τρόπο, έξυπνο τρόπο, να τους πείσουμε ότι κοιτάξτε, δεν έχετε μέλλον. Έτσι το είχαμε δει εμείς, ως ομάδα. Λοιπόν,
Μια φορά ήταν φιλική, την άλλη φορά όχι τόσο. Καταλαβαίνετε ότι ήταν πάρα πολύ σημαντικό το εγχείρημα τότε, ήταν πολύ νωρίς. Όμως η πίεση αυτή που ασκήθηκε ήταν από τους αρέες που ήρθαν από άλλες περιοχές. Δεν ήταν μόνο στις Κυριάδες, ήταν και χώρες, μακρινές περιοχές. Και είχαν δημιουργήσει ένα κλίμα, λες και γινόταν λιμάνι. Γιατί φοβήθηκαν ότι στην τάξη της Μεσσίας θα βγουν πράγματα σε βάρος. Παρ' όλα αυτά όμως, στο τέλος, τα πράγματα είχαν κάπως τερεμήσει. Αλλά δυστυχώς δεν έγινε κάτι περισσότερο από αυτό που εμείς θα θέλαμε. Να προχωρήσουμε και λίγο, είναι πολύ οπλικό να τοποθετηθούμε. Μια στιγμή εσύ και μετά το πράγμα που είπε για τον Ιταλό. Σε συνέχεια του Σπυρούλη, εκεί όλη η διαμάχη, όλος ο πανικός και ο λόγος που είχαν μαζευτεί όλοι οι ψαράδες, και όταν λέω όλοι οι ψαράδες ήταν οι παράκτοι με τους γρηγροί και με τις μηχανότρατες, ένα πράγμα, μία φωνή, ένα μέτωπο, ενάντια στην πρόταση την αρχική τότε της Greenpeace για την προστασία της Γιάρου. Αυτό. Υπήρχε κόσμος που είχε μιλήσει υπέρ, ψαράδες είχαν μιλήσει υπέρ, είχαν υποστηρίξει την κίνηση αυτή, οι οποίοι φοβήθηκαν, δεν πάτησαν στο νησί, γιατί είχαν πάρει, αν πατήσεις στο νησί θα σε σπάσουμε στο ξύλο. Αυτό είναι που έλεγα πριν, ότι όταν ξεκινούσαν τα πράγματα ήταν τελείως διαφορετικά. Επειδή είναι και αρκετή αυτή να τοποθετηθούμε και περνάει και η ώρα να έχουμε και λίγο ευρύτερη. Αρκετοί άνθρωποι δεν ήταν καν. Από την άλλη παράδειγμα, από την ίδια του οικογενειού. Καταλαβαίνετε, οι ιδέες ήταν τρομερές, δηλαδή δεν το φανταζόμαστε. Είδα. Όλεγα Καραγιάννη ονομάζομαι, από την Άνδρο. Έχω κάποιες απορίες, τέλος πάντων, το να κηρυχθεί μια περιοχή προστατευόμενη, θαλάσσια. Τι σημαίνει, παραδείγματος χάρη για εσάς εδώ στη Σαντορίνη, για τα κρουαζιερόπλαια, για τα σκάφη. Γιατί μιλήσαμε κυρίως για την αλίευση. Αν υπάρχουν δηλαδή περιορισμοί που έχουν να κάνουν με τη χρήση της θάλασσας και με διαφορετικούς τρόπους. Ένα ερώτημα είναι αυτό. Το δεύτερο είναι να αναρωτιέμαι πού συναντιέται η προστασία του θαλάσσιου περιβάλλοντος με το χερσαίο. Δηλαδή, σήμερα που πήγαμε στις αποθήκες, είδαμε καθώς περπατούσαμε για να κατέβουμε κάτω στην παραλία ένα σπασμένο αγωγό αποχέτευση από ό,τι κατάλαβα και χυνόντουσαν τα νερά προς τη θάλασσα. Το να προστατεύει κανείς μια θαλάσσια περιοχή βάζει και περιορισμούς και στα χερσαία, εκεί που ακουμπάνε τα θαλάσσια. Δηλαδή, αναρωτιέμαι πού συναντιούνται αυτοί οι δύο τόποι σε ό,τι αφορά τους περιορισμούς, οι χώροι μας. Και το τρίτο πράγμα, έχω ανάγκη να ακούσω από εσάς μια σύνοψη. Δηλαδή, ακούσαμε 3 case studies εδώ πέρα. Δεν μου είναι σαφές τι καθιστά το παράδειγμα της Αμοργού πιο όριμο να ανοίξει την πόρτα ενός υπουργείου, γιατί η Σαντορίνη να παλεύει τόσα χρόνια και να πρέπει να αλλάξει οδό νομική και να βρει μια άλλη διαδικασία για να προστατέψει την περιοχή της και όχι με την ίδια διαδικασία. Εντάξει, ομολογώ ότι συγχύστηκα, χάρηκα από την μια πλευρά την πρόοδο και από την άλλη συγχύζομαι όταν αντιλαμβάνομαι ότι πρέπει κανείς να κάνει ελιγμούς και να κάνει lobbying για να ανοίξει η πόρτα ενός υπουργείου, ενώ εδώ όλοι προσπαθούμε για το κοινό καλό, προσπαθούμε κατά τις νόρμες της διεθνούς νομοθεσίας και της διεθνούς κατανόησης ότι τέλος πρέπει να προστατεύσουμε το περιβάλλον. Και πόσο μάλλον όταν συμφωνούν οι ψαράδες, που είναι κάτι τόσο δύσκολο, οι άνθρωποι δηλαδή που θα φυγούν προσωρινά τα συμφέροντά τους για κάτι καλύτερο. Δεν το καταλαβαίνω. Δηλαδή, τι είναι αυτό, και δεν το λέω για να παραπονεθώ, ας πούμε, τι κάνει μια πρόταση να ανοίγει μια πόρτα και τι μια άλλη να μην ανοίγει την πόρτα. Δηλαδή, θα ήθελα να ακούσω, ξέρω εγώ, είναι το lobbying, είναι ότι δεν είναι όριμη, είναι ότι είναι δεδαλώδης η νομοθεσία και κάπου. Δηλαδή, αν λέγαμε 5 παράγοντες, τι κάνει μια πρόταση να είναι πιο, θα ήθελα να τους ακούσω από εσάς που έχετε τη δουλειά και άλλα 3 πράγματα. Να ξεκινήσω λίγο με τα πρώτα που είπατε, γιατί έχουν πολύ ενδιαφέρον. Με το κομμάτι των άλλων επιβαρυντικών δραστηριοτήτων σε μια περιοχή. Σίγουρα δεν είναι μόνο η αλεία. Γιατί το παράδειγμα της Αμοργού, ας πούμε, αφορά αποκλειστικά την αλεία, τίποτα άλλο. Στην Αμοργό, δηλαδή, προτείνουμε τη δημιουργία μιας περιοχής περιορισμού αλείας, η οποία θα ρυθμίσει αποκλειστικά την αλεία και οτιδήποτε άλλο δεν εμπίπτει στην αρμοδιότητά της. Οι υπόλοιπες προστατευόμενες περιοχές της Γιάρου, για παράδειγμα, είναι ολιστικές. Αντιμετωπίζουν όλες τις ανθρώπινες δραστηριότητες, ανεξαρτήτως αν είναι αλλιευτικές ή μη αλλιευτικές.
Στη Σαντορίνη, λοιπόν, εμείς αλλάξαμε αυτή την προσέγγιση, γιατί αρχικά εμείς πήγαμε με μια προσέγγιση τύπου περιοχής περιορισμού αλίας, ακριβώς γιατί αυτό ήταν ένα πρόταγμα και μια διεκδίκηση των ψαράδων. Δεν καταφέραμε να φτάσουμε στο αποτέλεσμα που θέλαμε. Ήταν πολλοί οι λόγοι. Είναι ίσως και ένα από αυτά τα οποία θα είναι μια απάντηση στο τρίτο. Μας ήταν πολύ σοκαριστική η αρνητική απάντηση, γιατί έχουμε καταφέρει και έχουμε φτιάξει μια φοβερή συνεργασία υποστηριζόμενη από όλους τους εμπλεκόμενους και δεν καταλάβαμε ακριβώς γιατί μας λένε όχι, αφού όλοι συμφωνούμε και δεν επηρεάζουμε κανένα. Παρ' όλα αυτά, επιλέξαμε να πούμε σε ένα άλλο στάδιο, σε μια άλλη κλίμακα, σε ένα άλλο επίπεδο του υποθαλάσσιου προστατευόμενου τοπίου. Γιατί είναι πιο δύσκολο λίγο αυτό, γιατί αυτό όντως μέσα σε αυτό μπαίνουν και άλλες δραστηριότητες, δεν είναι μονάχα η αλία. Θα απαγορευτεί η αλία στην περιοχή που οποία προτείνουμε, που είναι η ζώνη Α, αλλά εντάξαμε και άλλες ζώνες οι οποίες δέχονται και αυτές τα αποτελέσματα και τις επιπτώσεις δραστηριοτήτων οι οποίες επιβαρύνουν. Είναι η ρύπανση, είναι η πολύ ψηλή χρήση, είναι τα γυροβόλια, είναι πολλά πράγματα. Αναγνωρίσαμε δηλαδή στοιχεία του περιβάλλοντος, είτε γεωλογικά, είτε βιωτικά, είτε οικοσυστημικά, τα οποία έχουν ανάγκη προστασίας. Το σημαντικό στην προκειμένη περίπτωση τι είναι, ότι αν αυτή η περιοχή οριστεί ως προστατευόμενη, υπάρχει αυτομάτως ένα πλαίσιο στο οποίο μπορούμε να ρυθμίσουμε αυτές τις δραστηριότητες. Ο σκοπός δεν είναι να απαγορεύσουμε πλήρως τις δραστηριότητες, γιατί και η Σαντορίνη και γενικότερα αναφέρθηκε και στην αρχή σε αυτό, ότι οι θάλασσές μας και τα νησιά μας δεν είναι ακατοίκητα. Ζουν άνθρωποι και βιοπορίζονται από αυτά. Απλά, άμα το κάνουμε αυτό μη βιώσιμα και ανεξέλεγκτα, απλά σε 2, σε 5, σε 10, σε 100 χρόνια δεν θα υπάρχουν άνθρωποι να ζουν σε αυτά τα νησιά. Οπότε πρέπει να βρούμε τον τρόπο να το κάνουμε βιώσιμο αυτό. Αυτό είναι λοιπόν που ζητάμε εμείς, αυτό το πρόταγμα που έχουμε εδώ πέρα στη Σαντορίνη, να μπορέσουμε να διαχειριστούμε και τα κρουαζιερόπλοια και τα καταμαράν και τη ρύπανση και την υποβάθμιση του φυσικού περιβάλλοντος. Το βασικό είναι να βάλουμε ένα θεσμικό πλαίσιο και να πούμε, παιδιά, εδώ πέρα, αυτή εδώ η περιοχή πρέπει να είναι υπό κάποιον έλεγχο. Καταλαβαίνουμε και αντιλαμβανόμαστε ότι υπάρχει ένα οικονομικό συμφέρον εδώ, αλλά είναι και ευθύνη του επιχειρηματία να προστατεύσει το φυσικό κεφάλαιο από το οποίο βιοπορίζεται και ζει. Και ακόμα περισσότερο η τοπική κοινωνία, γιατί ο επιχειρηματίας ο οποίος δεν είναι από εδώ, θα κάνει την επένδυσή του, θα κάτσει 5 χρόνια, 10 χρόνια και μετά θα φύγει. Ο ντόπιος όμως, ο άνθρωπος ο οποίος είναι από εδώ μένει. Δεν θα φύγει ποτέ. Και αυτό το φυσικό κεφάλαιο είναι το δικό του βιος, η δικιά του κληρονομιά και αυτή πρέπει να προστατεύσουμε. Δεν είναι κάτι άλλο. Απάντησα. Ναι, και νομίζω και ο κύριος Γιώργος. Αυτό που είδατε είναι σωλήνα που φεύγει η άγνη της απαλάτης που είναι από πάνω, έσπασε και αποκαταστεί, δεν είναι λίματα. Ναι, αλλά και η άγνη έχει ζητήματα. Το ξέρω, έσπασε. Έχει κάποιες... Δηλαδή καταστρέφει η άγνη. Όλα θα αποκατασταθεί. Έφτανε στη θάλασσα. Έχει ζητήματα, αλλά καταλήγει στη θάλασσα. Ναι, καταλήγει στη θάλασσα. Το θέμα που συναντιέται η θαλάσσια και η προστασία στη Στεριά. Να σας πω κάτι. Και επειδή και εγώ έχω φάει πολύ ξύλο, έχοντας αναλάβει μια πρωτοβουλία εδώ και πολλά χρόνια, από το 2012, λέγοντας ότι η Σαντορίνη είναι κορεσμένη. Γιατί αυτή η πολλαπλότητα των δραστηριοτήτων, των επιχειρηματικών δραστηριοτήτων, δημιουργεί προβλήματα σημαντικά. Και πλέον και πολλές φορές και δυσεπίλητα. Και παρά το γεγονός ότι, κι αν μας ακούει ο κ. Κουτουλάκης, άλλωστε τα έχει ακούσει ξανά από μένα, αυτά σε κάποιες συνέδρια, η πολιτεία πρέπει να σπεύσει, να θέσει όρους. Τώρα διάβαζα πριν λίγο ότι οι Γερμανοί αρχίζουν να λένε στην κυβέρνηση γιατί δεν αφήνει την εκτός σχεδίου δόμηση να προχωρήσει, διότι υπάρχουν επενδύσεις, τώρα το διαβάζω. Υπάρχουν επενδύσεις που περιμένουν 2 χρόνια. Είναι δυνατόν. Είναι δυνατόν. Εγώ το λέω το όχι. Αλλά ποιος ακούει την τοπική κοινωνία. Δεν είναι το ζήτημα. Μετά από πολλά χρόνια και ενώ εγώ έλεγα ότι η Σαντορίνη είναι κορεσμένη και συνεχίζω να το λέω και να λέω ότι αναπτύχθηκε ανορθολογικά όπως και πολλοί άλλοι τουριστικοί τόποι, διότι δεν υπήρχε σχεδιασμός, διότι η ιδιωτική πρωτοβουλία πήγε μπροστά και ασμένοντας ο δημόσιος τομέας, ασμένοντας,
και μην προλαβαίνοντας και κάνοντας και λάθη. Και πολλά λάθη. Πρέπει λοιπόν να μπει φραγμός. Και αν μου λέτε, ας πούμε, για την εκτός σχεδιοδόμηση, εγώ έχω την άποψη ότι πρέπει να υπάρχει εκτός σχεδιοδόμηση. Και το λέω δημόσια αυτό πάρα πολλές φορές. Και όταν θέλουμε να κάνουμε έναν οικισμό, να γίνει πολεοδόμηση, να έχουμε εισφορά σε γη και να γίνει ένα σωστά ανεπτυγμένος οικισμός. Δεν υπάρχει άλλος τρόπος για να είναι τα πράγματα τακτοποιημένα και να έχουν μια χωρική τακτοποίηση. Το παράδοξο είναι ότι ενώ από το 60, από τη δεκαετία του 60, ήρθε το κράτος και λέει η καλδέρα είναι ιδιαίτερο φυσικού κάλους. Χαρακτηρίζουμε την καλδέρα. Τη δεκαετία του 70, ιστορικός τόπος και όλο το νησιωτικό σύμπλωμα είχαμε το 90 ζώνες οικιστικού ελέγχου. Το 12 με την πρωτοβουλία δική μου προχωρήσαμε και άλλα βήματα. Η καλδέρα σε εκτός σχεδίου περιοχή να μην χτίζεται. Τίποτα. Και ισχύει μέχρι σήμερα. Οι αγροτικές παραδοσιακές καλλιέργειες, οι επιδοτούμενες, γιατί δεν έγινε πάνω σε χάρτη με συντεταγμένες, να μην μπορούν να αλλάξουν χρήση. Παρά τα αυτά έχουμε μια μεγάλη χωρική αταξία. Παρά τα αυτά μεγάλη χωρική αταξία. Αυθαιρεσία. Αλλά εδώ λέω, και προχθές σε ένα άλλο συνέδριο το είπα στο πάνελ, γιατί απορούμε. Όταν έρχεται το κράτος, με το δήλωσε και σώσε, με το 40-14 που ήταν αντισυνταγματικός, με το 41-78, με το 44-95 κτλ. Κλείνει το μάτι και λέει φτιάξω, πλήρωσε και θα το τακτοποιήσω. Γι' αυτό υπάρχει αυτή η αταξία. Είναι και βεβαίως και αγέννητα. Λοιπόν, αυτό τώρα είναι μια παθογένεια. Είναι μια παθογένεια. Δεν ξέρω πώς θα αντιμετωπιστεί. Αυτή είναι μια πραγματικότητα. Και ίσως, γιατί το είπα προηγουμένως χαριτολογώντας, ίσως είναι πιο εύκολα στη θάλασσα, γιατί δεν υπάρχουν οικόπεδα προς εκμετάλλευση. Αλλά τώρα που αναπτύσσεται και ο θαλάσσιος τουρισμός, μπαίνει ένα άλλο ακόμη ζήτημα. Υπάρχουν οικόπεδα προς εξορίξεις. Είναι πολλά. Προχωράω με ερωτήσεις μια στιγμή, γιατί είναι και άλλοι που θέλουν να ρωτήσουν. Does the saying need an ornament? Does the saying need an ornament? No, an ornament to manage it. Ένα διαχειριστή. Ναι. Με αυτά που είπε και η ναι. Μεγάλη αυτή η κουβέντα, αλλά θα την πιάσουμε στην... Το ερώτημα δεν απαντήθηκε. Θα ήθελα να πω το τρίτο ερώτημα, μια στιγμούλα. Το τρίτο ερώτημα είναι λίγο, δεν μπορώ να το απαντήσω μόνος μου. Αυτό ήθελα να πω, ότι νομίζω πρέπει να κάνουμε μια σύνοψη και εγώ και η Μαρία και ο Σπύρος, γιατί είναι λίγο διαφορετικές οι περιπτώσεις. Η Αμοργός δηλαδή βασίστηκε στο κομμάτι των ψαράδων, σε ένα πρόταγμα των ψαράδων, σε μια απαγόρευση της αλίας σε συγκεκριμένες περιοχές με βάση το πρόταγμά τους, και εκεί πέρα η επιστημονική κοινότητα τεκμηρίωσε πλήρως αυτή την πρόταση. Στη Σαντορίνη είχαμε κάποια δεδομένα πριν πάμε στο Υπουργείο, έχοντας τη γνώση και των ψαράδων αλλά και της επιστημονικής κοινότητας, με μια προσέγγιση οικοσυστημική και οικολογική, και ανεκολογική, ότι εξολογήσαμε την οικολογική κατάσταση των υδάτων της Σαντορίνης, των θαλάσσιων οικοτόπων και συγκεκριμένων ειδών, η οποία όμως δεν ήταν στα πλαίσια τα οποία θα ήθελε η... Περίμενε λίγο, Μαρία, μια στιγμή. Ότι ουσιαστικά τι έγινε, η απάντηση που δώσαμε εμείς, το πρόταγμα που δώσαμε εμείς στο Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης, τεχνικά και τυπικά βρήκε μία διέξοδο να το αποφύγει. Νομίζω ότι το πρόβλημα, ένα λεπτάκι να τελειώσω να πεις, το πρόβλημα έγινε στο ότι δεν υπάρχει ένας γενικός στρατηγικός σχεδιασμός. Δηλαδή, υπάρχει μια πρωτοβουλία στη Σαντορίνη, υπάρχει μια άλλη πρωτοβουλία στην Αμοργό, υπάρχει μια ευρύτερη προσέγγιση σε εθνικό επίπεδο, πρέπει να πιάσουμε κάποιους ευρωπαϊκούς
τύπους οικοτόπων να τους προστατεύσουμε, θέτουμε στόχους διατήρησης. Όλα αυτά δεν μπαίνουν σε μια διαβούλευση ευρεία να τα συζητήσουμε και να τα σχεδιάσουμε και να πούμε αυτό θέλουμε εδώ, αυτό θέλουμε εκεί. Λείπει αυτό το κομμάτι. Οπότε μετά η κάθε περιοχή παίρνει και τη δικιά της προτεραιότητα ανάλογα με τα θέλω και τις στρατηγικές της εκάστοτε διοίκησης, της εκάστοτε πολιτική ηγεσία, γιατί αλλάζει και αυτή. Είναι χαρακτηριστικό ότι στο αμοργόραμα η πολιτική ηγεσία άλλαξε 3 φορές, 4 φορές. Έτσι. Και στη Σαντορίνη που είχαμε πολλές φορές πάλι διαφορετική πολιτική ηγεσία και εκεί και με άλλη πολιτική ηγεσία φάγαμε πρώτα τη διοίκηση, που ήταν εντυπωσιακό. Νομίζω ότι είναι λίγο σχετικό αυτό. Να ξεκαθαρίσω και να συμπληρώσω ότι αυτό που συνέβη με εμάς είναι ότι εμείς επιχειρήσαμε λοιπόν να κινήσουμε συγκεκριμένα το μεσογειακό κανονισμό για την αλία, ο οποίος ήταν ένας ευρωπαϊκός νόμος που ίσχυε γενικότερα για τη Μεσόγειο. 7 χρόνια αφότου ο κανονισμός αυτός τέθηκε σε ισχύ. Αυτό που συνέβη όταν πήγαμε εμείς να χτυπήσουμε την πόρτα της Διεύθυνσης Αλίας λέγοντας εδώ μπορούμε να εφαρμόσουμε το μεσογειακό κανονισμό και σας τα έχουμε όλα λυμμένα, είναι ότι τους πιάσαμε εντελώς απροετοίμαστους. Δεν είχαν καθόλου ασχοληθεί με αυτό. Δεν καθίσανε ποτέ να μπουν στη διαδικασία του πώς αυτό υλοποιείται. Και αυτό που δεν ξέχασα να αναφέρω στην παρουσίασή μου, αλλά είναι πάρα πολύ σημαντικό, είναι ότι όλα αυτά που τους λέγαμε, λοιπόν, που έλεγα τα τικ, το κάθε τικ, σήμαινε ότι επιλέξιμο να ζητήσεις από την Ευρωπαϊκή Ένωση μέσω του Ταμείου Αλίας λεφτά να πάρεις για να κάνεις αυτές τις δράσεις. Αυτό εννοώ ότι όλα τα τικ τα είχαμε. Υπήρχαν ακόμα και λεφτά που αρκούσε να πάει η Διεύθυνση Αλίας να τα ζητήσει, γιατί ήταν ακριβώς αυτά που ζητούσε ο κανονισμός να εφαρμοστούν. Έτσι. Εμείς λοιπόν απλά τους πιάσαμε ανέτοιμους. 10 χρόνια αργότερα έρχεται η Αμοργός και ξαναχτυπάει την ίδια πόρτα και αναγκάζονται με την πίεση που αρχίζει να φορτώνει να φτιάξουν κάποιες προϋποθέσεις. Εμείς ζητήσαμε τότε, αν δεν σας καλύπτουν τα δεδομένα που σας φέραμε, πείτε μας ποια δεδομένα θέλετε. Δεν μας απάντησαν ποτέ. Δεν είχαν. Και να σας πω ότι επίσης τώρα κάνουμε την ίδια υπέρβαση και μπαίνουμε στο θέμα του υποθαλάσσιου τοπίου, όπου επίσης είναι ο νόμος που προβλέπει τη δυνατότητα να σχεδιάσεις και να θεσμοθετήσεις τέτοιες περιοχές, χωρίς και πάλι να υπάρχουν οι προδιαγραφές για το τι στοιχεία πρέπει να παρουσιάσεις. Δηλαδή, είναι όλο αυτό το πράγμα που είναι αυτό που λέω, τραβάς την κλωστίτσα και... αυτό. Είχε ενδιαφέρον το ερώτημά σας, σκέφτομαι από όταν το άκουσα. Είναι πολύ δύσκολο να προσδιορίσει κανείς ακριβώς ποια είναι τα δεδομένα τα οποία ανοίγουν τον δρόμο, τις πόρτες διάφορες. Θα έλεγα όμως ότι καταρχάς πρέπει η οποιαδήποτε πρωτοβουλία να πατάει σε υπάρχουσες διαδικασίες νομοθετικές και θεσμικές. Αν δεν πατάει, περιέγραψε η Μαρία ότι ήταν απροετοίμαστοι, δεν είχαν την οδό, την πεπατημένη. Όταν λοιπόν καινοτομείς θεσμικά και περιμένεις το κράτος να βρει τρόπους να διευκολύνει μια διαδικασία καινούρια, σημαίνει ότι θα έχει προβλήματα. Το πιο πιθανό είναι πως θα έχει και απορρίψεις. Άρα είναι πόσο καλά δομημένη και αν η οποιαδήποτε πρωτοβουλία πατάει σε υπάρχουσες διαδικασίες θεσμικές. Το δεύτερο είναι ότι επειδή είναι εύκολο να κατηγορούμε ένας τον άλλον, στο παρελθόν και εγώ είπα και ο Βαγγέλης και άλλοι κατηγορούσαν τους ψάδες, εμάς. Το κράτος είναι εύκολο να το κατηγορήσουμε όλοι. Όχι αδίκως δηλαδή. Αλλά είναι εύκολο. Εάν λοιπόν δεν ανοίξει ένα διάλογο με τους πάντες από την αρχή για να καταλάβει ποιες είναι οι προθέσεις και ποιες είναι οι δυνατότητες, θα βρεις προβλήματα. Ειδικά οι τοπικές πρωτοβουλίες που αντιμετωπίζουν με τη δική τους οπτική κάτι, αν αυτή η προοπτική συγκρούεται με γενικότερες πολιτικές ή φοβίζει την κεντρική διοίκηση, διότι αν έχεις ένα αμοργόραμα και πετύχει, θα έχεις άλλα 50. Αυτά σημαίνουν υποχρεώσεις.
υποχρεώσεις χρηματοδοτικές, διαχειριστικές, ανθρώπους να παρακολουθούν. Περιγράψαμε τον ΟΦΠΚ, έχει 7 ανθρώπους για να διαχειριστούν 41 περιοχές. Άρα, ο καλός σχεδιασμός, θα έλεγα, το ότι αν ακολουθεί κανείς την πεπατημένη ή όχι, και η συμμετοχικότητα δεν αφορά μόνο εμάς και τους ψάδες επιστήμονες, αφορά όλους. Και έχει τοπική αυτοδιοίκηση σε όλα τα επίπεδα. Γιατί κάποια ήδη ο Δήμαρχος προηγουμένως είπε, μέχρι ενός σημείου μπορεί να φτάσει η τοπική αυτοδιοίκηση. Θα έλεγα ότι αυτά είναι τα τρία κεντρικά παράγοντα. Μια ερώτηση από σένα, Jacob. Ευχαριστώ. Είμαι ο Jacob από το δίκτυο Έλαδος στη Σύρο. Ήθελα να επιστρέψω λίγο και σε κάτι που ανέφερε γύρω από την τοπική, την γνώση, ας πούμε, ψαράδων, αλλά γενικότερα και την ιστορική μνήμη που αναφέρεις εσύ, Σπύρο, πριν. Και εμείς το τελευταίο 18μηνο κάναμε μια έρευνα στην Αμαργό, Σαντορίνη και άλλα 3 νησιά γύρω από την ξυλοναυπηγική, την παράκτη αλία και την αυσιπλοεία. Κάπως στην ιστορική σημασία και την κοινωνική σημασία αυτών των πρακτικών. Και αναρωτιέμαι πώς μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε αυτά τα δεδομένα και σαν εργαλεία στις επόμενες μάχες, ας πούμε, που έχουμε μπροστά μας. Παίρνοντας και τη Κιάρο, σαν παράδειγμα, που θεωρώ ότι έχετε κάνει και μια πολύ ενδιαφέρουσα δουλειά συνδυάζοντας περιβαλλοντικά και ιστορικά στοιχεία. Και πόσο μάλλον, δεν ξέρω, μάλλον δεν είναι ο Δήμαρχος εδώ, αλλά και εδώ στην Σαντορίνη βοηθάμε με έναν τρόπο να στηθεί και μια μεγάλη προσπάθεια εδώ, ένα ιστορικό αρχείο, που είναι διάφοροι άλλοι εδώ τοπικά που δουλεύουν πάρα πολλά χρόνια γι' αυτό, δημοτικό αρχείο, που θα αφορά και την αλία, δηλαδή θα αφορά ένα τεράστιο κομμάτι της ιστορίας του τόπου είναι αυτό. Οπότε μια ερώτηση και μάλλον σκέψη για το πώς θα μπορούσαμε να αξιοποιήσουμε την ιστορία και την πρόσφατη ιστορία του τόπου σαν εργαλείο διεκδίκησης και επικοινωνίας μάλλον για το περιβάλλον και τη θάλασσα. Αυτή είναι μια πολύ ωραία τοποθέτηση και έχει και εσύ, Μαρία, θα προσπαθήσει αυτό νομίζω, γιατί υπάρχει ένας όρος στην οικολογία, στην βιολογία, αυτό το shifting baselines. Λοιπόν, εμείς σήμερα ζούμε το 2024, βουτάμε στη θάλασσα και βλέπουμε αυτό που βλέπουμε εμείς τώρα. Αύριο, και όταν θα δείξουν τα παιδιά μας το 2034-44, θα δουν κάτι άλλο. Επειδή λοιπόν δεν το βλέπουμε κάθε μέρα, αυτό το έχουμε αποτυπωμένο, ουσιαστικά δεν γνωρίζουμε ποια ήταν η παλαιότερη κατάσταση, ποια είναι η κατάσταση βάσης, ας πούμε. Πού θέλουμε να επιστρέψουμε, γιατί και η προστασία σαν διατήρηση της φύσης λέμε, πολύ ωραία, θα βάλουμε στόχους για να επαναφέρουμε, να επανακάμψει, να ανακάμψει η φύση. Πού θέλουμε να φτάσει η φύση, στο 1980, στο 1960, στο 1950, στο 2000 π.Χ. Πού θέλουμε, ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα, πόσες φώκες θέλουμε, που είναι και για τους ψαράδες αυτό. Θέλουμε 1000, θέλουμε 2000, θέλουμε 100.000. Γιατί ο Όμηρος, ας πούμε, περιέγραφε παραλίες γεμάτες φώκες όπως είναι στη Βόρεια Θάλασσα. Αυτό θέλουμε. Δεν ξέρουμε λοιπόν τι θέλουμε και δεν ξέρουμε τι έχουμε ή δεν ξέρουμε τι είχαμε. Αυτό λοιπόν που μας λείπει αυτή τη στιγμή σε μεγάλο βαθμό είναι πώς ήταν οι θάλασσές μας, όχι τώρα, πώς είναι τώρα, πώς ήταν πριν από 10, πριν από 15 και πριν από 20 χρόνια. Αυτή η εικόνα που έχουμε αλλάζει συνέχεια και μας είναι πάρα πολύ δύσκολο να μπορέσουμε να προσδιορίσουμε στο ποιος είναι ο στόχος μας στο κομμάτι της διατήρησης της φύσης. Θα ήθελα να πεις δύο πράγματα σε αυτό, Μαρία, γιατί έχεις μια πολύ ωραία άποψη γι' αυτό και. Ναι, είναι τεράστια αυτή η συζήτηση και το σίγουρο είναι ότι ειδικά σε ό,τι αφορά τη θάλασσα, γιατί ίσως στην ξηρά είναι λίγο πιο εύκολα τα πράγματα. Έχεις ανθρώπους, ας πούμε, να ζωγραφίζουν τοπία, να γράφουν βιβλία, να αφηγούνται, να λένε ιστορίες στη θάλασσα. Ό,τι δεν βλέπουμε, δεν το ξέρουμε, δεν το κατέχουμε, δεν μας απασχολεί. Και η επιστήμη μπήκε υποβρυχίως με φοβερή καθυστέρηση σε σχέση με την αλλιευτική, ας πούμε, δραστηριότητα. Μπαίνει ο επιστήμονας και παρατηρεί ένα βυθό, ο οποίος προφανώς είναι αυτό που έχει απομείνει, έτσι. Δεν είναι πραγματικά αυτό η κατάσταση, ας πούμε, αναφορά σε καμία περίπτωση. Και αυτό, να ξέρετε, είναι τεράστιο πλήγμα και είναι ένα πλήγμα το οποίο αφορά και την πλειονότητα των ίδιων των επιστημόνων. Οι περισσότεροι επιστήμονες, και όσο νεότεροι, τόσο πιο οξύ όλο αυτό,
δεν καταλαβαίνουν πραγματικά τι είναι η πραγματική κατάσταση και τι είναι η υποβαθμισμένη κατάσταση. Δηλαδή, γνωρίζουμε περιπτώσεις που άνθρωποι που εφαρμόζουν δείκτες για να αξιολογήσουν την ποιότητα των θαλασσών αναγκάζονται να ρίξουν τα thresholds, τα όρια των δικτών τους, για να το φέρουν προς μια κατάσταση που τους φαίνεται καλύτερη. Και όμως η πραγματικότητα είναι ότι έχουν υπάρξει δραματικές αλλαγές στη θάλασσά μας. Νομίζω ότι το 80 είναι μια. Το λέω γιατί εγώ το 80 ήδη έμπαινα στο νερό και θυμάμαι και δεν είναι ότι τότε ξεκίνησα, αλλά μέχρι το 80 η θάλασσα κρατούσε μια εικόνα η οποία ήταν αυτό που βλέπεις στις προστατευόμενες περιοχές της Μεσογείου σήμερα. Μπορείς και αυτό να το βάλεις. Κάθε προστατευόμενη περιοχή, και γι' αυτό ήθελα να το πω ότι για μένα είναι τόσο σημαντική η θαλάσσια προστασία και θα την έκανα παντού και οπουδήποτε και με κάθε τρόπο, γιατί αυτό που θέλουμε είναι να επαναφέρουμε τη μνήμη των ανθρώπων για το τι πραγματικά είναι η θάλασσα και τι πραγματικά κάνει για εμάς. Γιατί αυτή τη στιγμή αυτό το έχουμε χάσει εντελώς. Κατάδυση σε προστατευόμενη περιοχή είναι βουτιά στο παρελθόν. Πραγματικά σας προτείνω όσοι είστε δίτες σε προστατευόμενες περιοχές της Δυτικής Μεσογείου, ελπίζω σύντομα και στη Γιάρο, να το κάνετε αυτό, να πάτε και θα δείτε την Ελλάδα 30-40 χρόνια πριν. Με αναγκάζει να κάνω μια παρένθεση. Ένας ορνηθολόγος που πήγε στη Γιάρο και τη μελέτησε, όταν επέστρεψε μου είπε είναι ότι πιο κοντά φίλος καλός και ένας από τους καλύτερους ορνηθολόγους της χώρας. Λέει ότι πιο κοντά μπορεί να φανταστεί κανείς ότι ήταν η φύση στην εποχή του ομίλου. Δεν μιλάει για τη θάλασσα, αυτός κοίτανε τα πουλιά του χερσαία. Κλείνω την παρένθεση. Το θέμα που θίγεις έχει το μεγάλο ενδιαφέρον. Η προστασία της φύσης, κατά την προσωπική μου άποψη, δεν μιλάω σαν βέβαια, δεν είναι μόνο θέμα βιολογίας. Και η μεγαλύτερη συζήτηση γύρω από την προστασία της φύσης προκύπτει από το αντικείμενο της βιολογίας. Είναι διαχείριση χρήσεων, ανθρώπων, κοινωνιών, συγκρούσεων, ιστορίας. Θεωρώ λοιπόν ότι πια είναι επιβεβλημένο να βγουν και άλλες επιστήμες για να μπορέσουν να καταγράψουν και να συμβάλλουν. Δεν ξέρω εγώ πώς να καταγράψω την ιστορία. Παρόλο που κάνω προσπάθειες, γιατί έχω αναγκαστεί. Άρα θεωρώ ότι επειδή παρεμβαίνουμε στο γίγνεσθε μιας κοινωνίας σε ένα χώρο, ανεξαρτήτως αν είναι Γιάρος ή οπουδήποτε, θεωρώ ότι είναι καιρός πλέον να εμπλακούν και άλλες επιστήμες για να μπορέσει να είναι ακόμα πιο ολοκληρωμένη η προσέγγιση μας, γιατί ειδικά στη Μεσόγειο, όπου η φύση ποτέ δεν έμεινε μόνη της. Έχει εξελιχθεί μαζί με τον άνθρωπο. Βρίσκω λοιπόν πολύ ενδιαφέρουσα αυτή και χαίρομαι που γίνονται και παρόμοιες ή παράλληλες τέτοιες πρωτοβουλίες. Μια μικρή βοήθεια σε όλο αυτό που λέει ο Βαγγέλης και η Μαρία. Ένα μικρό παράδειγμα για το πώς εξελίσσεται ή πώς αλλάζει και πόσο γρήγορα μπορεί να αλλάζει το υποθαλάσσιο τοπίο, το διαπιστώσαμε και με τα 2 χρόνια COVID. Με το που σταμάτησε η κυκλοφορία των σκαφών, με το που σταματήσανε να κυκλοφορεί ο κόσμος. Είδαμε αλλαγές οι οποίες θα μπορούσαμε, δηλαδή, να τις δούμε ως αυτό το στόχο μας δίνει έναν δείκτη στο πόσο γρήγορα μπορεί να επανέλθει το υποθαλάσσιο τοπίο, όχι σε όλα τα είδη και ο ρυθμός είναι διαφορετικός από είδος σε είδος, αλλά μπορούμε και εν κατακλείδη να πούμε ότι ναι, έτσι, κάπως έτσι ήταν το 80, για παράδειγμα. Εγώ συμφωνώ με το 80, είναι όντως ένας σταθμός, γιατί εγώ ως μεγάλος, επειδή τη λατρεύω τη θάλασσα, βλέπω τις διαφορές, οι οποίες είναι τεράστιες. Άρα λοιπόν αυτό που εμείς καλούμαστε τώρα να κάνουμε είναι να δούμε στην διατήρηση, γιατί δεν μπορούμε να κάνουμε και πολλά για να γυρίσουμε πολύ γρήγορα το ρολόι πίσω, μπορούμε να ρυθμίσουμε όλα αυτά που έρχονται και βλέποντας το μέλλον, δηλαδή η Σαντορίνη υποδήμαρχος έχει μια θάλασσα που εντάξει ευτυχώς ακόμα δεν είναι οικόπεδο, εντάξει μπορεί να μην την κόψαμε σε οικόπεδο, αλλά έχει γίνει πλέον μια επέλαση από κάποιες δραστηριότητες τις οποίες 5 χρόνια πριν ήταν 90% κάτω. Ήταν πολύ λιγότερες. Δηλαδή είχαμε
10 καταμαράν. Δεν το λέω για να φωτογραφίσω κάτι, αλλά είναι και η απάντηση στον Αποστόλη. Λοιπόν, τώρα έχουμε 400 ή 300. Λοιπόν, αυτή η διαφορά είναι τεράστια, όπως με τους ψαρόντοφεκάδες. Συγγνώμη αν είναι κάποιος που ασχολείται. Πριν από το 80, εδώ στη Σαντορίνη δεν ήταν 20. Και πολλούς λέω. Τώρα είναι 1000. Είναι το ίδιο πράγμα. Άρα λοιπόν πρέπει να δούμε αυτό που μπορούμε να ρυθμίσουμε, τουλάχιστον για να περιορίσουμε την επιταχυνόμενη, την ταχύτατη αλλαγή στους βυθούς. Αυτό κάνουμε και με τα σκουπίδια, προσπαθώντας, παίρνοντας τα σκουπίδια, να δούμε τι ανακάπτει, γίνεται και δεν γίνεται. Επίσης, η ρυθμή στη θάλασσα είναι πολύ γρήγορη. Σε κάποια είδη είναι πάρα πολύ γρήγορη. Δηλαδή, μπορείς να πετύχεις κάτι, και ειδικά στην προγραμμή. Ο Γιάννης ο Παπάκης για να... Α, ναι, Γιάννη. Σε είδα πάλι να τα... Γιάννης Χαβάκης από τη Μήλο. Θα ήθελα συντομία, τίτλους μόνο, τι θεωρείται σημαντικό για την επιλογή τοποθεσίας μιας θαλάσσιας προστατευόμενης περιοχής, ποια είναι τα κριτήρια, διότι δεν είμαστε όλοι ειδικοί, ποιος θα τα αποφασίσει πού, πώς, για να καταλήξουμε στην αστυνόμευση για να πετύχουμε το στόχο μας. 4-5 κριτήρια. Γιατί δεν μπορούμε να βάλουμε μια τοποθεσία ο καθένας μας, δεν μπορεί να διαλέξει το Δημοτικό Συμβούλιο εκεί τι θέλω. Πιστεύω ότι υπάρχουν κριτήρια. Μπορείτε να μας δώσετε μια-δυο πληροφορίες για τα κριτήρια. Αυτό έχει ενδιαφέρον, νομίζω, γιατί ο καθένας βγάζει τα δικά του κριτήρια σε αυτά. Εγώ, ας πούμε, θα βάλω κριτήρια σε σχέση με τη βιοποικιλότητα, γιατί είμαι βιολόγος. Σημαντικά ενδιατήματα. Οι υποσυντονίες είναι κάτι που είναι πάρα πολύ σημαντικό. Η ύφαλη. Εκεί που έχει οι περιοχές όπου αναπαράγεται η νοσηλιακή φτώχεια. Απ' την άλλη, οι ψαράδες διαλέξανε περιοχές όπου αυτοί βλέπουν ότι έχει μεγάλη σημασία, γιατί ενδεχομένως εκεί θεωρούν ή βλέπουν ότι είναι τόποι αναπαραγωγής ψαριών. Έτσι. Η επιλογή που πρέπει να κάνουμε πρέπει να είναι σοφή. Έχει να κάνει πάντα όμως και με τα μέτρα που θέλουμε να εφαρμόσουμε. Γιατί, όπως είπα εγώ πριν, υπάρχουν πολλές ζώνες στην προστασία της θάλασσας που να εφαρμόσουμε. Πολύ αυστηρή και πολύ πιο χαλαρή. Οπότε, από αυτό το πλαίσιο, καλό είναι να μπορούμε να ζωνοποιήσουμε με κάποιο τρόπο τη θάλασσα, οριοθετώντας και ορίζοντας συγκεκριμένες δραστηριότητες που επιτρέπουν και απαγορεύονται ανάλογα με τη σημασία τους. Κατ' εμέ για τη βιοποικιλότητα και τι αντίκτυπο έχει αυτό, γιατί είναι ένα φυσικό κεφάλαιο πάλι. Δηλαδή, ας πούμε, για την αλία είναι πολύ σημαντικό να προστατεύσεις ψαρότοπους οι οποίοι θα δώσουν ψάρια, θα λειτουργήσουν σαν περιοχές όπου εκεί αναπαράγονται τα ψάρια, ή να απαγορεύσεις την αλία ψαριών τα οποία έχουν καθοριστικό και ρυθμιστικό ρόλο στο οικοσύστημα. Ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι η ροφή. Η αλία των ροφών στην Τουρκία απαγορεύεται πλήρως. Εντελώς. Έτσι, στην Ελλάδα η ροφή απαγορεύεται να ψαρεύονται κάτω από τα 45 εκατοστά. Που κάποιος να πάει, όχι μόνο η ροφή, όλα τα μαύρα, στήρες, σφυρίδες και αυτά. Που, όπου και να πάει κανείς, θα δει τα ροφουδάκια τα τέτοια στα εστιατόρια, στις ψαραγορές, παντού. Αντί να μας γίνει και εμάς κτήμα αυτό, γιατί ο ροφός και τα μαύρα είναι πολύ σημαντικά είδη στη θάλασσα, ότι έχουν πολύ σοβαρό. Ο ροφός είναι ο λύκος της θάλασσας. Ρυθμίζει το οικοσύστημα. Αντί να το έχουμε μόνοι μας αυτό στο μυαλό μας, κοιτάμε για το πολύ άμεσο και γρήγορο κέρδος. Είναι πολύ παραγωγικό αυτό, αλλά σε κάθε περίπτωση έχουμε πολλά εργαλεία, δηλαδή τα επίπεδα προστασίας, και επίσης πρέπει να λαμβάνουμε υπόψη μας και τις ανάγκες των χρηστών. Δεν μπορούμε να το αφήσουμε αυτό τελείως αρρύθμιστο. Δεν μπορούμε να προστατεύσουμε έναν τόπο μόνο και μόνο για την βιοποικιλότητά του. Θα πρέπει αυτοί οι οποίοι υποφελούνται, βιοπορίζονται, να το πούμε, όχι υποφελούνται, να έχουν πρόσβαση σε πόρους με έναν τρόπο, να διασφαλιστεί αυτό και ότι επιστρέφει το όφελος αυτό σε αυτούς. Είναι πάρα πολύ καλή ερώτηση, Γιάννη, και προφανώς έχει να κάνει με το ποιοι είναι οι στόχοι σου. Και δεν μπορείς ποτέ να πηγαίνεις και να προστατεύεις μια περιοχή χωρίς να θέσεις αυτούς τους στόχους. Έτσι. Και είναι το βασικό έλλειμμα σε αυτή τη χώρα σήμερα, που είμαστε γεμάτοι με προστατευόμενες περιοχές στο χάρτη, χωρίς κανένα πραγματικό στόχο προστασίας. Δηλαδή, μπορεί να είναι απλά τα πράγματα όταν λες θέλω να προστατεύσω την φωλαιοποίηση της χελώνας,
οπότε θέλω να αυξήσω τις φωλιές που γίνονται εδώ πέρα, θέλω να προστατέψω τη φώκια και τα αιτήματα αναπαραγωγής της φώκιας. Αυτά είναι λίγο πιο ξεκάθαρα πράγματα. Για εμάς τώρα που έρχεται το ερώτημα που θέλω να αυξήσω την υγεία της θάλασσας συνολικά, θέλω να το δω οικοσυστημικά, εννοείται ότι περάσαμε από αυτό το ερώτημα το πώς θέτουμε τους στόχους μας και πώς επιλέγουμε, γιατί μας είχαν προτείνει δύο περιοχές και εμείς έπρεπε να αποφασίσουμε ποια από τις δύο μπορεί να μην είναι η καλύτερη, ήταν ποια από τις δύο ήταν η καλύτερη. Έτσι, οπότε καταρχάς έχεις να κάνεις με πρακτικά ρεαλιστικά ζητήματα. Το πιο σημαντικό είναι να προσπαθήσεις να προστατέψεις όσο το δυνατόν μεγαλύτερη ποικιλότητα ενδιαιτημάτων. Και όταν λέω όχι μόνο ύφαλοι και μόνο λιβάδια που ακούγονται, γιατί δεν είναι αυτά μόνο που έχουν σημασία, έτσι. Αυτά είναι, ας πούμε, πάλι τα χαρισματικά, φτάσαμε να έχουμε και χαρισματικούς τύπους σκοτόπων. Ένας αργός για να ολοκληρώσει το γύρο της ζωής του χρειάζεται ακόμη και βυθό με βότσαλο. Ακόμη και μια σμέρνα χρειάζεται βυθό με βότσαλο όταν είναι ακόμα σε αυτό το μικρό του μέγεθος, θα τη δεις να είναι ανάμεσα στα βοτσαλάκια. Είναι πολύ σημαντικό λοιπόν να μπορείς να καλύψεις το συνολικό κύκλο ζωής των ψαριών και για κάποια ψάρια αυτό γίνεται, για άλλα ψάρια προφανώς δεν γίνεται με αυτές τις μικρές περιοχούλες, αλλά για πάρα πολλά και για κρίσιμα είδη μπορεί να γίνει. Εμείς αυτά τα στοιχεία που λάβαμε υπόψη μας στη συγκεκριμένη περίπτωση ήταν ότι αφενός ήταν μια περιοχή που συνδύαζε απίστευτη ποικιλότητα από πολύ ρηχά νερά μέχρι τεράστια βάθη, άνω των 200-300 μέτρων, καθώς επίσης και μία λωρίδα η οποία θα μπορούσε να επιτρέψει την διασπορά των ειδών αυτών. Δηλαδή τα είδη των ρηχών θα μπορούσαν να διασπαρούν παρά έξω, εκεί που θα μπορούσε τελικά ο ψαράς να πάει και να τα ψαρέψει στο τέλος. Οπότε αυτά είναι τα κριτήρια που εμείς λάβαμε υπόψη μας, έχοντας στο μυαλό μας ότι θέλουμε γενικά να ενισχύσουμε την υγεία της θάλασσας, που σημαίνει να έχεις να φτάσεις να έχεις και μεγάλα ψάρια μέσα, τα οποία δεν είναι μόνο φαγητό, αλλά είναι και ρόλοι πάρα πολύ σημαντικοί για το οικοσύστημα και χρειαζόμαστε τους ρόλους αυτούς ενεργούς για μια τεράστια ποικιλία αγαθών και υπηρεσιών που παίρνουμε από τη θάλασσα. Ωραία, είναι περασμένη και πραγματικά δεν θέλω να τροφοδοτήσω τη συζήτηση με περισσότερες ερωτήσεις και εκτιμούμε πάρα πολύ την παρουσία σας ακόμα εδώ τόσο αργά, αλλά έχω μια δυνατή σκέψη. Όπως είπαμε, η σημερινή συνάντηση γίνεται στο πλαίσιο του CPFI Leaders Forum. Υπάρχουν εδώ πέρα τόσοι εκπρόσωποι πολλών φορέων και μάλιστα μια ποικιλία προσώπων υγιούς εκπροσώπησης των νησιών, ενεργών σωματείων, καταδυτικών κέντρων, εκπρόσωπων δήμων. Αναρωτιέμαι και σκέφτομαι δυνατά, γιατί ο τίτλος μας είναι «Θαλάσσιες προστατευόμενες περιοχές και τοπικές κοινωνίες». Πραγματικά, φεύγοντας από εδώ, εντάξει, εκτιμώ και πιστεύω ότι και μόνο να διευκρινίσουμε στο μυαλό μας και να καταλάβουμε, να αποκτήσουμε καλύτερη γνώση τι είναι οι θαλάσσιες προστατευόμενες περιοχές, ποιες είναι οι διαφορετικές προσεγγίσεις, τα όρια, είναι και αυτό μια βασική κατανόηση. Αναρωτιέμαι, φεύγοντας από εδώ, πραγματικά πώς αυτό το κομμάτι της κοινωνίας, εντάξει, ο Δήμος, η κεντρική διοίκηση, οι επιστήμονες έχουν ίσως πιο ξεκάθαρο ρόλο να παίξουν, οι αλληλείς. Αναρωτιέμαι οι υπόλοιποι, λοιπόν, εμείς που βρίσκομαστε εδώ στη μέση, που κινούμαστε τέλος πάντων και βάζω ακόμα και τον εαυτό μου εδώ, πώς μπορούμε να βοηθήσουμε να πάμε σε αυτή την κατεύθυνση. Δηλαδή, γιατί κάλεσα και εγώ και ενθαρρύνω συνέχεια και λέω: παιδιά, ελάτε, θα πάμε πίσω μετά και θα γίνουμε πρεσβευτές των ωφελών κτλ. Μπράβο, το Σπύρο θέλω να απαντήσει. Οπότε, ευχαριστώ. Αλλά και όλοι δεν ξέρω αν μπορώ να απαντήσω, θα πω κάποιες σκέψεις. Νομίζω ότι η κατανόηση είναι το πρώτο. Το δεύτερο είναι η συμμετοχή. Άρα θεωρώ ότι οι τοπικοί φορείς, και δεν μιλάω για την αυτοδιοίκηση, ή οποιοδήποτε φορέας σε τοπικό επίπεδο ενδιαφέρεται, θα πρέπει να καταλάβει ποιο είναι το αντικείμενο της συζήτησης. Ακούστηκαν διάφορα πράγματα που δεν σχετίζονται με την προστασία της φύσης άμεσα. Αν καθίσει κανείς λοιπόν και θέλει να παρέμβει και να παίξει ρόλο για την προστασία της φύσης, πρέπει να καταλάβει ότι ένα τραπέζι για την προστασία της φύσης είναι για αυτό. Δεν μπορεί να είναι και για κάτι άλλο.
Γιατί συνηθίζεται όταν βρίσκουμε ένα χώρο που μπορούμε να μιλήσουμε και να μας ακούσουν, να πούμε τα πάντα. Ένα τραπέζι όμως, αν έχει ένα συγκεκριμένο στόχο, πρέπει να εξυπηρετήσουμε και αυτό το στόχο. Θεωρώ λοιπόν ότι οι πρωτοβουλίες καταρχάς πρέπει σε τοπικό επίπεδο να συνοηθούν σε τοπικό επίπεδο. Με τις τοπικές αρχές, ειδικά η αυτοδιοίκηση, στον πρώτο βαθμό θεωρώ ότι πρέπει να παίξει καθοριστικό ρόλο και να διευκολύνει εκείνη τον διάλογο. Βέβαια, είμαστε τυχεροί ότι σήμερα ένας δήμαρχος εδώ είναι θετικός προς αυτήν την κατεύθυνση, δεν είναι όλοι, και κυρίως να διεκδικήσουν το ρόλο τους σε μια διεργασία τόσο στο σχεδιασμό των προστατευόμενων περιοχών, κυρίως όμως στη λειτουργία τους. Γιατί όσο και καλά τα σχεδιάσουν, η λειτουργία έχει σημασία. Να διεκδικήσουν ενεργό ρόλο μέσα από ό,τι προβλέπει ήδη η νομοθεσία, αλλά και διεκδικήσουν περισσότερο. Οι προστατευόμενες περιοχές υπάρχουν και θα υπάρξουν. Υπάρχει οι θεσμοί που ήδη υπάρχουν για τη διαχείρισή τους, προβλέπονται οι επιτροπές συμβουλευτικές είναι δυστυχώς, δεν είναι καθοριστικές. Αυτό δεν σημαίνει τίποτα. Μπορεί να διεκδικήσουμε καλύτερη σύνθεση, ευρύτερη σύνθεση και πιο αποφασιστικό ρόλο. Οι νομοθεσίες υπάρχουν για να βελτιώνονται. Άρα να διεκδικήσουμε μια σοβαρή συμμετοχή, όχι μόνο κοιτάζοντας την τοπικότητα, γιατί ειδικά οι προστατευόμενες περιοχές είναι εθνικά κεφάλαια. Αφορούν μπορεί τη Σαντορίνη να κάνει καλό στη θάλασσα της Σαντορίνης, αλλά και εγώ που δεν είμαι Σαντορινιός, έχω ενδιαφέρον για τη Σαντορίνη και αυτή είμαι εδώ. Είναι κληρονομιά και σαν διαρρέτω. Ακριβώς. Αυτές τις σκέψεις έχω. Δεν θέλω να εκτρέψω τη συζήτηση προς άλλη κατεύθυνση, αλλά σκέφτομαι πολλές φορές κατά πόσο, όπως το είπα έτσι στο χαιρετισμό, κατά πόσο, χωρίς καθόλου να υποτιμώ αυτό, η επιστήμη ή η τεχνολογία μπορεί να συμβάλλουν στη διατήρηση του πλανήτη, στην προστασία του πλανήτη. Νομίζω ότι είναι θέμα πλέον αντίληψης το πώς πρέπει να είναι η ζωή μας και αν μπορούμε μέσα από έναν τρόπο ζωής να είμαστε ευτυχισμένοι. Ο Θουκυδίδης στον Επιτάφιο του Περικλή, και νομίζω ότι είναι η απαρχή του τέλους του αρχαίου ελληνικού κόσμου, βάζει τον Περικλή να λέει ότι ο νόμος μου επιβάλλει να μιλήσω για τους νεκρούς, αλλά έκανε το καθήκον τους, αλλά παρά το γεγονός ότι ζούμε το μεγαλύτερο πόλεμο που έχει ζήσει η πόλη μας, εμείς απολαμβάνουμε όλα τα αγαθά που τα παίρνουμε από τις συμμαχικές πόλεις, είτε αυτές ήθελαν και έγιναν σύμμαχοι, είτε έγιναν σύμμαχοί μας με τη βία. Έχω την εντύπωση ότι πρέπει να αρχίσουμε να σκεφτόμαστε με άλλο τρόπο. Εάν δεν αλλάξει το παγκόσμιο οικονομικό σύστημα και να οδηγήσει τον άνθρωπο να θέλει να καταναλώνει λιγότερο, γιατί η οικονομία είναι βασισμένη στο να υπάρχει για να καταναλώνουμε περισσότερο, νομίζω ότι δεν θα μπορέσουμε να προστατεύσουμε τον πλανήτη και τη ζωή μας. Αυτό νομίζω ότι είναι. Και θέλω να πω επίσης, και το έλεγα στον κύριο Κουτουμάτα απ' έξω, που έχει ένα εξαιρετικό τρόπο παρουσίαση των σκέψεων του, έλεγα ότι όταν ο Οκταβιανός, ένας από το δύο μεγαλύτερων αυτοκρατόρων της Ρώμης, είδε να παρακμάζει η αυτοκρατορία του, βρέθηκε μπροστά σε ένα δίλημμα. Τι κάνω. Δεν άρχισε να σκεφτεί ότι επιστρέφω πίσω στην κλασική ιδέα, που αν θέλουμε να την συνοψίσουμε σε δύο λέξεις, είναι η έννοια του τέλους, που σημαίνει και πέρας και τελειότητα, και του κάλους.
Επέβαλε λοιπόν τη λατρεία του Απόλλωνα με ό,τι συμβόλιζε ο Απόλλωνας. Και λέω λοιπόν ότι όποιος πολιτισμός υπηρετεί το ωραίο σε κάθε του διάσταση, δεν παρακμάζει ποτέ. Μάλλον υπηρετούμε το ωραίο και το φυσικό ή όχι. Αυτό είναι ένα μεγάλο ερώτημα, την απάντηση τη δίνει ο καθένας μόνος του. Γιατί ακούσαμε πάρα πολύ ωραία πράγματα, γυρίσαμε και πάρα πολύ ωραία στην ιστορία και ήταν πολύ χρήσιμο όλο αυτό που ακούσαμε και όσα ακούσαμε από τον Σπύρο για να δούμε και να τα βάλουμε όλα σε μια σειρά. Εγώ θα μιλήσω μόνο βιωματικά γιατί αυτό εδώ μέσα έχω πάρα πολλούς φίλους πλέον και ξέρετε πότε τους απέκτησα ως οργάνωση όταν ξεκίνησα το 19 με το πρώτο CPF στη Σύρο που κάναμε το πρώτο Islanders. Γνώρισα τον περισσότερο κόσμο, στο δεύτερο ακόμα περισσότερο. Λοιπόν, ανταλλάξαμε απόψεις, μιλήσαμε για κάτι που έρχεται, για όλα αυτά που φοβόμαστε. Είδαμε εδώ στη Σαντορίνη τα μεταφοβικά μας σύνδρομα. Λοιπόν, και φτάσαμε σήμερα να έχουμε ένα πολύ καλό αποτέλεσμα που αν σκεφτούμε όλοι μας, όσοι είμαστε σε αυτή την αίθουσα και όσοι ήταν και το διήμερο πριν, αν δεν το είχαμε αυτό που κάνουμε σήμερα, δεν θα είχαμε όλη αυτή τη ζήμωση και όλο τον προβληματισμό για το ποιο θα είναι το επόμενο μας βήμα. Τώρα όμως το ξέρουμε ποιο είναι το επόμενο μας βήμα. Να συνεχίσουμε να είμαστε μαζί, να ενημερωνόμαστε, να κάνουμε τις σκέψεις μας, να τις καταθέτουμε και να είμαστε σύμμαχοι όλοι για το περιβάλλον. Δεν ξέρω τι άλλο να πω. Νομίζω ότι με αυτό που έχουμε πετύχει, και αυτό ήταν το πρώτο πράγμα που μας ενθουσίασε, όλες τις ομάδες για αυτούς σηκώσαμε ψηλά στις φωτογραφίες και νομίζω ότι αυτό είναι το συμπέρασμά μας σήμερα. Μπορούμε όμως. Δεν είμαστε απογοητευμένοι, γι' αυτό είμαστε σε αυτή την αίθουσα. Γι' αυτό όλοι κάνουμε δράσεις. Αυτό. 30 δευτερόλεπτα. 30 δευτερόλεπτα. Να σας πω, αν έχετε τη δυνατότητα και τον χρόνο, ενώ θα τσιμπολογάτε πίνετε το κρασιά σας και τα ωραία μυζεδάκια απ' έξω, όσο μας κρατάει το μελώνο και να μας πετάξει, κάντε τον κόπο, βγάλτε, πείτε, σκανάρετε, αξιολογήστε, πείτε μας εδώ λίγο τα σχέδιά σας, τις σκέψεις σας για τη συνέχεια και να ευχαριστήσω τον Δήμαρχο για τη ζεστή φιλοξενία του και την παρουσία του μέχρι τέλους, μέχρι κεραίας. Δεν υπάρχει. Και την Φωτεινή που έχει φύγει, την Βρετού εκπροσωπώντας τον Οφηπεκά, πολύ σημαντική και τιμητική παρουσία. Το χαιρετισμό του κ. Ζανετίδη, θα του στείλουμε τις ευχαριστίες. Τον Βιερή, τον Βαγγέλη, τον Παράβα πάρα πολύ. Τον Σπύρο τον Κοντομάτα, τη Μαρία τη Σαλομίδη, τον Κυριάκο τον Μπρέκα, τον Γιώργη τον Ρούσο. Το ξεχνάω.